Πάμε. Θεοφιλέστατε, Άγια Μωρίου, περιμένω. Θεοφιλέστατε, Άγια Μωρίου, κύριε Νικηφόρε, ελογιμότατε, κύριε Κοσμήτωρα της Θεολογικής Σχολής, κύριε Σταμούλη, εντιμολογιότατε, κύριε Πρόεδρο του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού, κύριε Χρήστου, ελογιμότατε, κύριε Πρόεδρο του Τμήματος Θεολογίας, κύριε Μαγιώρε, εντιμολογιότατε, κύριε Διευθυντά του Πατριαρχικού Ιδρύματος Πατερικών Μελετών, κύριε Πεσχαλίδη, ελογιμότατες κυρίες καθηγήτριες και κύριοι καθηγητές, ομότιμοι και ανεργία, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί οικοί του μακαριστού καθηγητή Ιωάννη Φουντούλη, αγαπητές φοιτήτριες, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι, το Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης σας καλωσορίζει στην 6η ετήσια διάλεξη εις μνήμη του μακαριστού καθηγητή Ιωάννη Φουντούλη. Στο πλαίσιο λοιπόν της ετήσιας διάλεξης εις μνήμη του καθηγητού, προσκαλούνται επιφανείς προσωπικότητες της λειτουργικής επιστήμης για να αναπτύξουν θέματα που σχετίζονται με τα γνωστικά αντικείμενα του εργαστηρίου λειτουργικών μελετών του τμήματός μας. Η βασική θεματολογία των διαλέξεων αφορά κυρίως τη ζωή και τις διάφορες πτυχές του πολυσχηδούς επιστημονικού, συγγραφικού και ερευνητικού έργου του μακαριστού καθηγητή Φουντούλη. Κατά την φετινή έκτη κατά σειρά διάλεξη έχει προσκληθεί ο ελογιμότατος καθηγητής της Θεολογικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριος Γιώργος Φίλιας, ο οποίος θα αναπτύξει στη συνέχεια, μετά τους χαιρετισμούς, το θέμα «Παράδοση και εξέλιξη της λατρείας» στο έργο του Ιωάννη Φουντούλη. Στη συνέχεια θα απευθύνουν χαιρετισμούς ο ελογιμότατος καθηγητής Χρυσόστομος Σταμούλης, Κοσμήτωρας Θεολογικής Σχολής, και στη συνέχεια ο πρόεδρός μας, ο κύριος Χρήστου. Οφειλέστατε, σεβαστοί πατέρες, κύριοι πρόεδροι, κυρία Αναπληρώτρια πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, αγαπητές φοιτήτριες, φίλες και φίλοι, αγαπητέ κύριε Φίλια, αγαπητέ Γιώργο. Είναι μεγάλη χαρά που σήμερα βρισκόμαστε εδώ, σε αυτό το αμφιθέατρο της Θεολογικής Σχολής Θεσσαλονίκης, σε μια θαυμάσια εκδήλωση του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού, προκειμένου να κουβεντιάσουμε ξανά, ή να το πω καλύτερα, να ακούσουμε τον Γιώργο Φίλια, να μιλάει για τον μεγάλο δάσκαλο του μακαριστό Ιωάννη Φουντούλη. Κάθε φορά όταν πρέπει να μιλήσω για τον Ιωάννη Φουντούλη, η συγκίνησή μου είναι μεγάλη. Ένας άνθρωπος τον οποίο το γνώρισα κοντά, δεν ήταν απλά δάσκαλος, ήταν ένας άνθρωπος τον οποίο μας συνέδεε μεγάλη αγάπη. Υπάρχουν πολλές προσωπικές στιγμές και βεβαίως νομίζω ότι κόσμησε τη θεολογική μας σχολή αλλά και τα θεολογικά γράμματα συνολικά για πάρα πολλά χρόνια. Η σφραγίδα του είναι ανεξίτητη. Οι μαθητές του είναι εδώ για να μας θυμίζουν το έργο του και να συνεχίζουν από εκεί που ο ίδιος σταμάτησε. Πολλές φορές σήμερα γίνεται συζήτηση για θέματα μείζωνα, τα οποία απασχολούν την Εκκλησία μας. Απασχολούν τον πολιτισμό μας. Και έρχεται σε αυτές τις δύσκολες στιγμές στο μυαλό μου ο μακαριστός δάσκαλος, αλλά
για την παρουσία του, για τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπιζε τα πράγματα, αλλά κυρίως για τις θέσεις του. Ενδεικτικά θα πω κάποια πράγματα που ο Φουντούλης μέσα του τα είχε λυμμένα θεολογικά και σήμερα συνεχίζουν να ταλανίζουν το θεολογικό μας κόσμο. Χειροτονία γυναικών. Θυμάμαι με πόσο πάθος μου μιλούσε για το συνέδριο στη Ρόδο και τις απόψεις του. Ήταν αρκετά μπροστά ο Ιωάννης Φουντούλης. Παρότι θεωρείται ένας παραδοσιακός, γνήσια παραδοσιακός θεολόγος, ένας άνθρωπος φυλακόλουθος, με κυτρινισμένο ψαλτήρι το οποίο κουβαλούσε πάντα μαζί του. Ήταν ένας άνθρωπος που έβλεπε μπροστά και νομίζω έβλεπε μπροστά γιατί ήταν ακριβώς εντελώς παραδοσιακός. Όποιος είναι πραγματικά παραδοσιακός έχει πάντα την δύναμη να ανοίγεται και στο καινούριο. Ο δίθεν παραδοσιακός δεν μπορεί να ανοίξει πουθενά, επιστρέφει μονίμως στο παρελθόν. Άρα λοιπόν ένας παραδοσιακός άντρας μπορεί να κάνει αυτή τα νέα. Το θυμάμαι επίσης να λέει τις θέσεις του για τον διάλογο με τους προχαλκιδονίους. Ριζοσπαστικότατες θέσεις. Συμμετείχε σε αυτόν τον διάλογο ενεργά. Θέματα που επίσης σήμερα μας απασχολούν και μας ταλανίζουν. Εκείνη την περίοδο θεωρούσαμε ότι είχαν κλείσει αυτή. Διότι οι φωτισμένοι δάσκαλοι είχαν εκφράσει απόψεις τους. Και ξανανοίξανε, που σημαίνει ότι σήμερα η θεολογία μας και η Εκκλησία μας περνούν μία περίοδο σκληρής εσωστρέφειας σε μεγάλο και επιστροφής σε ερωτήματα που νομίζω ότι η δύναμη της παραδόσεως στο παρελθόν τα είχε λύσει. Ή τουλάχιστον τα είχε φέρει σε ένα σημείο που να μπορούμε να συνεχίσουμε πέρα από αυτά και μετά από αυτά. Αυτός λοιπόν ήταν ο Ιωάννης Φουντούλης και βεβαίως κοντά σε αυτά τα σπουδαία και τα μεγάλα τα θεολογικά, δεν πρόκειται να προχωρήσω, τελειώνω με αυτό. Εκείνο που τον διέκρινε πάνω απ' όλα ήταν η απίστευτη αγάπη του και το εκπληκτικό χιούμορ του. Νομίζω ότι όσοι τον γνωρίσαμε, το θυμόμαστε αυτό, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έπαιρνε στα σοβαρά τον εαυτό του, σε αντίθεση με τους δίθεν που παίρνουν στα σοβαρά τον εαυτό τους. Και βεβαίως που πείραζε όλα τα πράγματα και κυρίως τον εαυτό του. Πρώτα πήραζε τον εαυτό του και μετά όλους τους άλλους. Έχω πει στο παρελθόν κάποιες ιστορίες, δεν χρειάζεται να τις ξαναπούμε. Και ο Παναγιώτης Καλτσής εδώ, με τον οποίο έχουμε βιώσει μερικές από αυτές. Αλλά θα το πω για τους νεότερους μόνο μία κατάληξη από αυτές που το έχω ξαναπεί. Είχαμε πάει μετά από ένα συνέδριο στην Τίνο, στη Μύκονο για να φύγουμε, να πετάξουμε το αεροπλάνο. Ήμουν εγώ Παναγιώτης Καλτσής, ο Χρήστος Σέρες και ο καθηγητής Ιωάννης Φουντούλης. Είχαμε ώρες στο αεροδρόμιο να περιμένουμε και λέμε δεν πάμε μια βόλτα μέχρι τη χώρα κάτω να πιούμε ένα καφέ. Και λέει ο Φουντούλης, εσείς να πάτε, είστε νέα παιδιά, εγώ θα καθίσω εδώ να σας περιμένω. Α, κύριε καθηγητά, αυτό εκείνο το άλλο. Όχι, λέει, θα έχω και τις βαλίτσες σας, όλα αυτά τα πράγματα. Είχαμε 5-6 ώρες αναμονή. Να πάτε. Φύγαμε και τον αφήσαμε να διαβάζει το ψαλτήρι. Γυρίσαμε μετά από μερικές ώρες, φάγαμε, πιούμε το καφέ μας, περάσαμε όμως και με εκείνο το απίστευτο χιούμορ τον βρήκαμε ξανά να διαβάζει το ψαλτήρι στην πόρτα και τον αφήσαμε εκεί. Ήταν με το ίδιο βιβλίο στα χέρια. Μας λέει, τι έγινε ρε παιδιά, πώς ήταν στη Μονή Γυμνιστών. Λοιπόν, αυτός ήταν ο καθηγητής Ιωάννης Φουντούλης, ένας ελεύθερος άνθρωπος, ένας σπουδαίος δάσκαλος και οφείλω να πω ότι γέννησε σπουδαία παιδιά, τα οποία τιμούν και την μνήμη του και τον εαυτό τους. Και εδώ απόψε μαζί μας είναι καλός μουσικάτικος και αδελφός, ο Υιός Μιχάλης Φουντούλης. Να τον έχουμε πάντα στην καρδιά μας, τον δάσκαλό μας, και να συνεχίζει να κοσμεί τα θεολογικά γράμματα, ενώ η δουλειά του, η παράδοσή του, το ήθος, να το βρίσκουμε και στους νεότερους συναδέλφους. Στην καρδιά μας και στην μνήμη μας. Στη συνέχεια, καλούμε στο βήμα του πρόεδρο του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού, τον κύριο Χρήστο. Οφειλέστατε, κύριε Κουσμήτρο, κύριε Πρόεδρε, κύριε Διευθυντά, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές και φοιτητές. Ως πρόεδρος του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού,
του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, εκφράζω τη μεγάλη μου χαρά που παρευρίσκομαι στην 6η ετήσια διάλεξη εις μνήμην του αμνίστου καθηγητού Ιωάννου Φουντούλη, του κορυφαίου Έλληνα λειτουργιολόγου και δασκάλου πολλών εξημών, το έργο του οποίου αποτελεί σταθμό και σημείο αναφοράς για την επιστήμη της λειτουργικής διεθνώς. Εκφράζω δεν αυτό και την ιδιαίτερη ευαρίσκειά μου για τη διοργάνωση της ετήσιας αυτής διάλεξης, η οποία πλέον αποτελεί θεσμό για το τμήμα μας και συνιστά παράλληλα ένα εξαιρετική σημασίας γεγονός για την ανάδειξη και προβολή της ιδιαίτερης συμβολής του καθηγητή Φουντούλη στη λειτουργική έρευνα και λατρευτική πράξη, αλλά ταυτόχρονα και για την προώθηση των λειτουργικών σπουδών και εν γέννη της σύγχρονης λειτουργιολογικής έρευνας. Θα ήθελα να επισημάνω την πρωτοβουλία για την κατέτος οργάνωση της εκδήλωσης ελήφθη από το τμήμα τότε Επιμαντικής Θεολογίας, στις απαρχές ήδη της λειτουργίας του οποίου ανιχνεύεται καλλιέργεια και προβολή των λειτουργικών σπουδών ως ιδιαίτερου κλάδου της επιστήμης της θεολογίας, μέσα από το γιγάντιο, για τα δεδομένα της εποχής του, επιστημονικό έργο του αείμνηστου καθηγητή μας Ιωάννη Φουντούλη, έργο που συνεχίζεται σήμερα στη Θεολογική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από τους ακαδημαϊκούς επιγόρους του, ανάμεσα στους οποίους και ο εκλεκτός προσκεκλημένος μας καθηγητής της λειτουργικής στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, κ. Γεώργιος Φίλιας. Κλείνοντας, συγχαίρω θερμός τον Διευθυντή και τα μέλη του Εργαστηρίου Λειτουργικών Μελετών του τμήματός μας για τη διοργάνωση της ετήσιας διάλεξης εις μνήμην Ιωάννου Φουντούλη. Καλωσορίζω τον προσκεκλημένο καθηγητή, συνάδελφο κ. Γεώργιο Φίλια, καθώς και τους συμμετέχοντες. Εύχομαι δε καλή επιτυχία στην όλη διοργάνωση, τώρα και στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Ο καθηγητής Γεώργιος Φίλιας γεννήθηκε στην Αθήνα, όπου και ολοκλήρωσε τις εγκύκλιες σπουδές του. Μεταξύ των ετών 1975 έως 1979 πραγματοποίησε σπουδές στη Θεολογική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, από όπου αποφοίτησε με το βαθμό άριστα. Ως αριστούχος και υπότροφος θα μεταβεί στη Γαλλία, προκειμένου να πραγματοποιήσει ανώτερες σπουδές στον επιστημονικό κλάδο της ιστορίας και της θεολογίας της λατρείας. Το 1981 θα λάβει το ανώτατο δίπλωμα λειτουργικών σπουδών από το Καθολικό Ινστιτούτο των Παρισίων, συντάσσοντας μελέτη με θέμα «Η ερμηνεία της Θείας Λειτουργίας σύμφωνα με τα βυζαντινά λειτουργικά υπομνήματα», ενώ θα συνεχίσει τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, όπου θα εκπονήσει εργασία για την αυθεντικότητα των πηγών της βυζαντινής λειτουργίας, λαμβάνοντας το μεταπτυχιακό δίπλωμα εμπεριστατωμένων σπουδών. Το 1987 αναγορεύτηκε διδάκτορ θεολογίας από το Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, υποστηρίζοντας τη διδακτορική του διατριβή με τίτλο «Οι ευχές για τους ασθενείς και το χρήσμα», με βάση το ευχολόγιο του κώδικα Μπαρμπερινιάνους Γκρέκους 336, ενώ το 1994 θα λάβει το δεύτερο διδακτορικό του δίπλωμα, αυτή τη φορά από τη Θεολογική Σχολή Αθηνών, όπου θα εκπονήσει διατριβή για τον τρόπο αναγνώσεως των ευχών κατά τα χειρόγραφα ευχολόγια από τον 8ο έως τον 14ο αιώνα. Οι εξαίρετες σπουδές του θα του εξασφαλίσουν μια λαμπρή ακαδημαϊκή σταδιοδρομία, εφόσον ήδη κατά τη διάρκεια εκπόνησης της διδακτορικής του διατριβής θα εργαστεί ως ερευνητής λειτουργικών χειρογράφων στη Βιβλιοθήκη του Βατικανού, όπου θα επιδοθεί στην έρευνα γύρω από τη χειρόγραφη ευχολογική παράδοση, ενώ στη συνέχεια θα εκλεγεί διαδοχικά επίκουρος καθηγητής, αναπληρωτής και πρωτοβάθμιος καθηγητής στο τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Θρησκεολογίας της Θεολογικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου υπηρετεί έως σήμερα, διδάσκοντας τα μαθήματα της λειτουργικής, της εορτολογίας, της ομιλητικής και της υμνολογίας. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα είναι προσανατολισμένα στη μελέτη της ιστορίας και της θεολογίας της λατρείας, της ιστορίας και της χειρόγραφης παράδοσης των λειτουργικών κειμένων, της εορτολογίας και της λειτουργικής αγωγής και έχουν αποτυπωθεί στο ευρύτατο επιστημονικό του έργο και ειδικότερα στον εξαιρετικά μεγάλο αριθμό δημοσιευμάτων του, τα περισσότερα εκ των οποίων θα φιλοξενηθούν σε έγκριτα επιστημονικά περιοδικά της Ελλάδας και του εξωτερικού, αλλά και σε επιστημονικές σειρές και πρακτικά διεθνών συνεδρίων,
και θα εισπράξουν τις ευμενείς, αν όχι διθυραμβικές, κρίσεις επιστημόνων εγνωσμένου κύρους. Το συγγραφικό του έργο συμποσούται σε 110 τουλάχιστον μείζονες και ελάσσονες μελέτες εξαιρουμένων των βιβλιοκρισιών. Στην εργογραφία του περιλαμβάνονται μονογραφίες με κύρια στόχευση τη μελέτη της χειρόγραφης παράδοσης λειτουργικών κειμένων, την ιστορία και τη θεολογία της λατρείας και την εορτολογία, ενώ σημαντικές είναι και οι ερευνητικές του συνεισφορές στους συναφείς προς την λειτουργική επιστημονικούς κλάδους της υμνολογίας και της ομιλητικής. Γνωστικά αντικείμενα τα οποία υπηρέτησε όχι μόνο μέσα από το διδακτικό του έργο ή τα εξειδικευμένα ερευνητικά του ενδιαφέροντα, αλλά και μέσα από τον εξαιρετικά μεγάλο αριθμό μονογραφιών που συνέταξε, ανταποκρινόμενος στα αιτούμενα της σύγχρονης λειτουργιολογικής έρευνας, παράλληλα όμως και στις ανάγκες των φοιτητών του. Ενδεικτικά αναφέρονται τα αρχηρίδια λειτουργικής, η μελέτη του για την έννοια της 8ης ημέρας στη λατρεία της Εκκλησίας, οι θεομητορικές εορτές στη λατρεία της Εκκλησίας, παράδοση και εξέλιξη στη λατρεία της Εκκλησίας, εισαγωγή στην ιστορία και τη θεολογία των εκκλησιαστικών ύμνων, εκκλησιαστική ρητορική και εκφορά του σύγχρονου θεολογικού λόγου. Το αδιάπτωτο ενδιαφέρον του καθηγητή Φίλια για την προαγωγή της επιστήμης του θα αποτυπωθεί και στις συμβολές του στα αναρρύθμιτα διεθνή επιστημονικά συνέδρια, στα οποία συμμετείχε με εισηγήσεις ήδη από τα έτη των σπουδών του, στα περισσότερα από 90 άρθρα που θα δημοσιεύσει σε έγκριτα περιοδικά της Ελλάδας και του εξωτερικού, αλλά και στα ερευνητικά προγράμματα που θα διευθύνει, όπως αυτό για τη θεματική ταξινόμηση των χειρογράφων πηγών της χριστιανικής λατρείας, ευχολογίων και τυπικών, σε ερευνητικές συνεργασίες του στο πλαίσιο ερευνητικών προγραμμάτων άλλων πανεπιστημίων, με πλέον χαρακτηριστική τη συμμετοχή του στο ερευνητικό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου του Άμστερνταμ για την καταλογογράφηση βυζαντινών χειρογράφων υπό τη συνδρομή του εκδοτικού οίκου Τρέπολς. Τεκμήριο της αναγνώρισης του έργου του συνιστούν οι συνεργασίες του με πανεπιστημιακά ιδρύματα της χώρας μας και του εξωτερικού, στα οποία διδάσκει ως επισκέπτης καθηγητής. Ανάμεσα σε αυτά το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Κύπρου και το Πανεπιστήμιο Νεάπολης στην Πάφο, αλλά και οι θέσεις ευθύνης που κατά καιρούς του έχουν ανατεθεί από το Υπουργείο Παιδείας, όπως αυτή του Προέδρου του Ανώτατου Επιστημονικού Συμβουλίου για τις Εκκλησιαστικές Ακαδημίες, καθώς και από την Ιερά Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος. Είναι τακτικό μέλος των Συνοδικών Επιτροπών Θείας Λατρείας και Ποιμαντικού Έργου, της Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής Λειτουργικής Αναγεννήσεως, καθώς και του Γνωμοδοτικού Συμβουλίου της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, επί διοικητικών θεμάτων μείζωνος σημασίας, ενώ είναι και εισηγητής των νέων ακολουθιών που υποβάλλονται προς έγκριση στη Συνοδική Επιτροπή Θείας Λατρείας και Ποιμαντικού Έργου της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος. Αναμφίβολα στο έργο του καθηγητή Γεωργίου Φίλια, όπως και στην εγγένεια επιστημονική δραστηριότητά του, σκιαγραφείται με τον εναργέστερο τρόπο το προφίλ του ανίστακτου ερευνητή, του συνειδητού επιστήμονα και του ακαδημαϊκού δασκάλου, η ποιότητα του έργου του οποίου, αλλά και η συμβολή του στην επιστήμη της θεολογίας, τα γράμματα, τον πολιτισμό και την Εκκλησία, αντανακλά στην επιστημονική κοινότητα και σε διεθνές επίπεδο αναγνώριση του επιστημονικού του κύρους, όπως πρωτίστως τεκμέρεται από το σημαντικό αριθμό βιβλιοκρισιών που θα κυκλοφορηθούν κατά καιρούς για τα έργα του από διακεκριμένους θεολόγους και βυζαντινολόγους, αλλά και από την ευρύτατη απήχηση που θα γνωρίσουν αυτά ανάμεσα στους κύκλους των ομοτέχνων του λειτουργιολόγων, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Θεοφιλέστατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Κοσμήτωρ, κύριοι πρόεδροι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι, αισθάνομαι πραγματικά τετιμημένος για την πρόσκληση που μου απίφθινε το Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού και ευχαριστώ για αυτή την τιμή, την αδελφική και την ακαδημαϊκή, να βρεθώ κοντά σας και να δανειστώ την φράση από αυτό τον υμνογράφο της εορτής των Βαΐων στον Εσπερινό, να πω ότι σήμερον ημάς συνήγαγε η μορφή ενός μεγάλου διδασκάλου, ενός ανθρώπου που επί δεκαετίες κόσμησε τον ακαδημαϊκό και εκκλησιαστικό χώρο
του μακαριστού δασκάλου και καθηγητή Ιωάννη Φουντούλη. Συγχαίρω το Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού για την πρωτοβουλία και ευχαριστώ ιδιαιτέρως τον Διευθυντή του Εργαστηρίου Λειτουργικών Μελετών, τον εκλεκτό συνάδελφο πατέρα Χρυσόστομο Νάση, για την πρωτοβουλία του. Και τούτο μόνο θέλω να πω εισαγωγικά, ότι η αναφορά σε έναν τόσο μεγάλο δάσκαλο αποτελεί οφειλόμενη τιμή αφενός και αφετέρου έκφραση της δέσμευσής μας για το μέλλον. Ας δούμε λοιπόν και ας περιηγηθούμε στη σκέψη του σεβαστού καθηγητή, στα γραφόμενά του, με τον γενικό τίτλο, με το γενικό θέμα «Παράδοση και εξέλιξη της λατρείας» στο έργο του καθηγητή Ιωάννη Φουντούλη. Στην εισήγηση, η οποία πιστεύω θα δημοσιευθεί κάποια στιγμή, θα έχω εκτενέστερα βιβλιογραφικά στοιχεία. Εδώ θέλω μόνο να πω ότι έλαβα το υλικό που μελέτησα, το οποίο το είχα ήδη μελετήσει και χρόνια πριν, σε συνεργασία με τον μακαριστό καθηγητή, από σημαντικά δημοσιεύματά του, όπως είναι το έργο του το 1961 περί μίαν μεταρρύθμιση της Θείας Λειτουργίας, όπως είναι η εισήγησή του στο συνέδριο της Μητροπόλεως Δράμας το 1998 για την τελετουργική θεώρηση της Θείας Λειτουργίας, όπως είναι μια πολύ βασική εισήγησή του σε ένα άλλο συνέδριο εδώ στη Θεσσαλονίκη το 1989 με θέμα τις ιδιορυθμίες της λειτουργικής πράξεως της Θεσσαλονίκης κατά τις αρχές του 15ου αιώνα, και φυσικά το μεγάλο του έργο, το Πνεύμα της Θείας Λατρείας, το 1964, το θέμα που δημοσίευσε στο περιοδικό Κληρονομία για τη λειτουργική ανανέωση στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αυτό το υπέροχο άρθρο στον εόρτιο τόμο το 1981 εδώ στη Θεσσαλονίκη για τα 1600 χρόνια επέτειο του Μεγάλου Βασιλείου με θέμα παράδοση και Θεία Λατρεία, αλλά πέραν αυτών πολλά στοιχεία από πολλά έργα του, όχι μόνο από τις απαντήσεις στις λειτουργικές απορίες, αλλά και από την εργογραφία του μακαριστού καθηγητή για τον Άγιο Σημεών Θεσσαλονίκης. Δεν είναι όμως μόνο οι γραπτές πηγές που μου έδωσαν αφορμές για την απόψινή εισήγηση, είναι και οι προφορικές εμπειρίες, αυτές που όλοι οι μαθητές του είχαμε όταν μιλάγαμε μαζί του ή όταν τον ακούγαμε να ομιλεί σε συνέδρια ή όταν βρισκόμασταν με άλλες ευκαιρίες σε διάφορες συνάξεις. Αυτό είναι το υλικό το οποίο μου δίδει απόψε την ευκαιρία να τοποθετηθώ και να εκθέσω τα ακόλουθα σχετικά με το θέμα παράδοση και εξέλιξη στη λατρεία σύμφωνα με τον καθηγητή Ιωάννη Φουντούλη. Να δούμε το θέμα της παραδόσεως πρώτα στο έργο του και καταρχάς πώς ο ίδιος όριζε την παράδοση, τη λειτουργική. Τι έλεγε ότι είναι η λειτουργική παράδοση. Με τονισμένα γράμματα έχω πάντα μία αντιγραφή κάποιων θέσεών του, τις οποίες θα παραθέσουμε εδώ σε σχόλια. Έγραφε: η παράδοση δεν είναι προσκόλληση στο τώρα της λειτουργικής ζωής, ούτε στη φανταστικά ιδεώδη πράξη μιας δίθεν αποστολικής εποχής. Αλλά αντίθετα, είναι μία δυναμική αναμόχλευση της όλης λειτουργικής ζωής, των μακρών αιώνων της παραδόσεως, μία έντονη αγωνία για το σήμερα της εκκλησιαστικής λειτουργικής ζωής, αν είναι γνήσιο γέννημα του μακρού χθες, δηλαδή της παραδόσεως, και αυτές οι δύο έννοιες, η έννοια του τώρα και η έννοια του ιδεώδους, ήταν κυρίαρχες στο έργο του. Τι συμβαίνει τώρα στη λατρεία και ποιο είναι το ιδεώδες στη λατρεία. Θέλω να πω, σχολιάζοντας πολλές θέσεις του πάνω σε αυτό το θέμα, ότι ο μακαριστός καθηγητής δεν είχε επιτρέψει στον επιστημονικό του λόγο να εγκλωβιστεί ούτε στο τώρα, ούτε στο ιδεώδες. Δεν θεωρούσε δηλαδή ότι αυτό που γίνεται τώρα στη λατρεία είναι αυτονόητα τμήμα της παραδόσεως. Όπως δεν εγκλωβιζόταν και σε κανένα ιδεώδες, και μερικές φορές οι νεότεροι του λέγαμε η πράξη της λατρείας στην πρώτη εκκλησία ήταν ιδεώδης και έλεγε μην προτρέχετε, τίποτα δεν είναι ιδεώδες. Ούτε στο τώρα, ούτε στο ιδεώδες της αρχαιότητος. Δεν απέκλειε το γεγονός και την αλήθεια ότι η σύγχρονη λειτουργική πράξη αποτελεί ένα τμήμα της παραδόσεως. Αλλά δεν δεχότανε
αυτή η σύγχρονη λειτουργική πράξη να αποτελεί μια αυτόματη επιβεβαίωση. Θέλω να το τονίσω. Δεν δεχόταν ότι υπάρχει κάτι δεδομένο. Μην το σχολιάζετε, είναι δεδομένο ότι αφού ισχύει σήμερα πάει να πει ότι είναι κριτήριο της παραδόσεως. Πολλές φορές προφορικά έλεγε ότι είναι πολύ κακή αυτή η φράση που κυκλοφορεί ευρέως, την έχουμε όλοι ακούσει σε θεολογικά και εκκλησιαστικά περιβάλλοντα. Ούτω παρελάβουμε. Έτσι το πήραμε. Και έλεγε αυτό είναι κακό. Διότι δεν δεχόταν ότι το ούτω παρελάβουμε είναι το μοναδικό κριτήριο. Παρακαλώ να τονίσετε τη λέξη μοναδικό. Ήταν και αυτό ένα κριτήριο, όχι το μοναδικό. Εδώ ήταν η συμβολή του. Εδώ ήταν αυτό που είπε ότι δεν εγκλωβιζότανε κάπου. Η αναφορά του στην πράξη της πρώτης εκκλησίας, γιατί μην ξεχνάμε ότι με τις πολυετείς σπουδές του στο εξωτερικό είχε αντιμετωπίσει πάρα πολλές φορές και γνώριζε πολύ καλά και την ιστορία της λατρείας στους Ρωμαιοκαθολικούς και αυτήν στους Προτεστάντες. Και ήξερε πολύ καλά ότι δεν πρέπει να εγκλωβιστεί στην πρώτη εκκλησία, διότι ήταν ο κύριος παράγοντας ασκήσεως κριτικής του προτεσταντισμού. Έλεγε ότι πρέπει να καταγράψουμε την παράδοση της πρώτης εκκλησίας, αλλά όχι να θεωρήσουμε ότι κάθε παλαιό στοιχείο είναι παραδοσιακό. Και σύμφωνα επομένως με τις θεολογικές του σκέψεις, η λειτουργική παράδοση προέρχεται, έλεγε και έγραφε από το παρελθόν, αλλά προσλαμβάνεται στο σήμερα, σαν μια σύγχρονη αγωνία της λατρείας. Γι' αυτό ετώνιζε αυτά τα οποία παραθέτουμε εδώ. Δεν είναι η λειτουργική παράδοση το να καμαρώνουμε μόνο για το πώς λάτρευαν οι πατέρες μας, αλλά να αγωνιούμε για το αν σήμερα η λατρεία προσφέρει στο λαό του Θεού ό,τι και τότε και να αγωνιζόμαστε να κατακτήσουμε και πάλι το λατρευτικό εκείνο ιδεώδες. Χρειάζεται μόρφωση, και το ετώνιζε, της λειτουργικής παραδόσεως. Εδώ βρισκόμαστε. Σε αυτήν την μυστική λέξη, μυστική με την έννοια της ιερότητος και της πολυσύνθετης έννοιας, την έννοια της μορφώσεως της λατρείας. Πίστευε ότι η μόρφωση στη λατρεία προέρχεται από μία εμβάθυνση στη λειτουργική παράδοση και από μία λιπαρή γνώση των ιστορικών και θεολογικών παραμέτρων. Επομένως, και αυτό νομίζω είναι ένα πολύ μεγάλο συμπέρασμα στη μνήμη του, θεωρούσε ότι την παράδοση δεν τη βρίσκουμε, δεν τη διαπιστώνουμε, αλλά την ανακαλύπτουμε. Έχει διαφορά. Δεν είναι αυτό που βρήκαμε και αυτόματα είναι παράδοση, είναι αυτό που ανακαλύψαμε ως παράδοση. Γι' αυτό ως παραδοσιακότητα, το επαναλαμβάνω και πάλι, δεν θεωρούσε μία παθητική αποδοχή μιας παγιωμένης λειτουργικής πράξεως. Πολλές φορές επέμενε ότι ένας μυστικός παράγοντας στη μελέτη της λατρείας είναι να μπορέσουμε να εντοπίσουμε τον θεοίδρυτο χαρακτήρα της. Ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Και εδώ είναι που λέω ότι είχε να αντιμετωπίσει την προτεσταντική κριτική, που όπως ξέρετε πολλοίς θεωρεί τη λατρεία σαν επιγέννημα ανθρώπινο της Αποστολικής Εκκλησίας. Ο Φουντούλης ερχόταν και έλεγε τα πάντα είναι θεοίδρυτα, αλλά και αυτό δεν είναι εύκολο να το δούμε. Τον θυμάμαι πολλές φορές να αναλύει Απόστολο Παύλο, να του λένε στα συνέδρια ότι ο Παύλος ήταν μέλος της Εκκλησίας, δεν είναι θεοίδρυτο αυτό, και να ξέρει πολύ καλά να θεμελιώσει το θεοίδρυτο των επιστολών του Αποστόλου Παύλου. Γιατί ήταν παλιός δάσκαλος, κύριε Κοσμή, τώρα το είπατε, και δεν ήξερε μόνο λειτουργική, ήξερε τα πάντα. Νομίζω ότι είναι κομβικό θέμα στη θεολογία του ότι εγνώριζε καλά τον σύνδεσμο λατρείας και εκκλησίας. Γι' αυτό πολλές φορές μας υπενθύμιζε τον λόγο του Αγίου Νικολάου Καβάσιλα, τον γνωστό σε όλους μας. Η εκκλησία σημαίνεται εν της μυστηρίης. Υπάρχει εκκλησία γιατί υπάρχουν μυστήρια, δεν υπάρχουν μυστήρια, δεν υπάρχει εκκλησία. Η συνάφεια λοιπόν λατρείας και εκκλησίας στο έργο του μακαριστού καθηγητή ήταν ακριβώς η λειτουργική παράδοση, ήταν αυτή που διεπίστωνε ότι πηγάζει από τον Κύριο και όχι από μία ανθρώπινη πρωτοβουλία της αποστολικής και μεταποστολικής εποχής. Γι' αυτό θεωρεί τη λειτουργική παράδοση, σημειώνω εδώ τα γραφόμενά του, ως έκφραση της εν Αγίο Πνεύματι ζωής του λαού του Θεού, αλλά και βασικό στοιχείο πνευματικής και μυστηριακής τροφοδοσίας του. Έτσι λοιπόν, η λειτουργική θεολογία του μακαριστού καθηγητή
σχετίζεται με τη διαπίστωση ότι η λατρεία βρίσκεται σε μία συνεχή διαλεκτική σχέση με τη μυστική ζωή της Εκκλησίας και του κάθε πιστού. Γι' αυτό και η λατρεία βρίσκεται σε άμεση συνάρτηση, έλεγε και το πίστευε, με το βαθμό της εν Χριστώ ζωής του κάθε πιστού και του εκκλησιαστικού σώματος. Δεν θα ξεχάσω ποτέ σε ναούς γεμάτους από ανθρώπους, σε συνέδρια που βρισκόμασταν ή αλλού, που έλεγε είμαστε 200 άνθρωποι εδώ, αλλά δεν έχουμε όλοι τον ίδιο βαθμό μετοχής. Υπάρχει ένας μυστικός κανόνας σε αυτή τη μετοχή στη λατρεία. Το εγνώριζε. Ποια ήταν η σημασία της λειτουργικής παραδόσεως για τον καθηγητή? Είδαμε λίγο την οριοθέτηση της έννοιας λειτουργική παράδοση. Η σημασία ποια ήταν? Ήταν μεγάλη. Γράφει, η σωστή αντιμετώπιση του θέματος της παραδόσεως στη θεωρία και πράξη της λατρείας είναι χωρίς υπερβολή θέμα ζωής ή θανάτου της, από νεκρός έως της κατά το Ιουδαϊκό πρότυπο ή ζωογονής έως της κατά το Ευαγγελικό έτοιμο. Νομίζω ότι όταν ο μακαριστός καθηγητής έγραφε ότι η σωστή αντιμετώπιση της παράδοσης στη λατρεία είναι θέμα απονεκρώσεως ή ζωοποιήσεώς της, νομίζω ότι προέβαλε μία οριοθέτηση της λατρείας. Έλεγε δηλαδή τι είναι η παράδοση. Επεσήμανε ότι αν γνωρίζουμε ορθά την έννοια και τα χαρακτηριστικά αυτής της παράδοσης, μπορούμε να ελπίζουμε σε μια ζωοποίηση λατρείας. Αν συμβαίνει το αντίθετο, δεν μπορούμε να ελπίζουμε και να αναμένουμε καμιά ζωοποίηση της λατρείας. Η αδυναμία και η αστοχία στην οριοθέτησή της, το έλεγε πολλές φορές. Αν δεν καταλάβουμε τι είναι, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να δούμε το θέμα της εξέλιξης, το θέμα της ανανέωσης. Θα περιπέσουμε, γι' αυτό μίλαγε για Ιουδαϊκό πρότυπο, σε μία απονέκρωση της λατρείας. Τον εμάγευε, θα μου επιτρέψετε το ρήμα, η σκέψη του Αποστόλου Παύλου σε αυτό το αρχαιότατο κείμενο, πιθανόν το πιο παλιό κείμενο της Καινής Διαθήκης για τη Θεία Ευχαριστία, στο 11ο κεφάλαιο της Α προς Κορινθίους επιστολής, το γνωστό κείμενο «Εγώ γάρ παρέλαβον από του Κυρίου, ό και παρέδοκα ημίν», έγραφε: είναι μεγάλη σημασία μιας λατρευτικής αρχής, ενός τύπου που δεν είναι άλλος παρά αυτός που ονομάζουμε παράδοση. Και τόνιζε ότι πρόκειται για μια πνευματική διαδικασία που μεταβιβάστηκε από τον Κύριο στους Αποστόλους και από τους Αποστόλους βέβαια στους μαθητές του, το θέμα της κατεξοχήν λειτουργικής πράξεως στην Εκκλησία. Εδώ, σε αυτό το κείμενο του Αποστόλου Παύλου, αυτή την αρχαιότατη μαρτυρία περί Θείας Ευχαριστίας, στο 11ο κεφάλαιο της Α προς Κορινθίους, ο καθηγητής Ιωάννης Φουντούλης ήξερε να απομονώνει τις δύο λέξεις κλειδιά. Παρέδωσα αυτό που παρέλαβα. Παραδίδει και παραλαμβάνει. Και είχε την ευκαιρία να γράψει και να τονίσει ότι η αδιάκοπη αποστολική διαδοχή υπήρξε η εγγύηση της γνησιότητας της λειτουργικής παραδόσεως της Εκκλησίας και της αυθεντικότητας αυτής της παραδόσεως. Είχε όμως προβληματισμούς πάνω στη λειτουργική παράδοση. Ήταν ένας άνθρωπος ζωντανός, το είπε ο κύριος Κοσμήτωρ, δεν ικανοποιείται ποτέ στατικά με κάποιες διαπιστώσεις. Και θέλω να πω δύο λόγια για αυτούς τους βαθύτερους προβληματισμούς που είχε πάνω στο θέμα λειτουργική παράδοση. Διότι το βασικότερο πρόβλημα ενός ιστορικού της λατρείας, για να μιλήσει για παράδοση της Εκκλησίας, το βασικότερο πρόβλημά του, είναι το θέμα, το ξέρετε όλοι οι συνάδελφοι, των λεγόμενων ψευδεπιγράφων κειμένων. Έχουμε κείμενα για τη λατρεία, τα οποία αποδίδονται σε συγγραφείς που δεν είναι δικά τους. Ψευδεπίγραφα κείμενα. Και από πάρα πολύ νωρίς, ο μακαριστός καθηγητής είχε ενσκύψει στο θέμα αυτό των ψευδεπιγράφων κειμένων, το είχε μελετήσει και έκανε και πάρα πολλές κουβέντες πάνω σε αυτό για να δει και τις αντιδράσεις. Είχε και αυτό το χάρισμα να βλέπει τις αντιδράσεις των συνεργατών του, των μαθητών του, των άλλων επιστημόνων. Σε αυτή την παράδοση, την αποστολική αλλά ψευδεπίγραφη, ο καθηγητής Ιωάννης Φουντούλης συγκατέλεγε την ιεροσολυμητική λειτουργία του Αγίου Ιακώβου του Αδελφού Θεού, τη Ρωμαϊκή του Αποστόλου Πέτρου, την Αλεξανδρινή που αποδίδεται στον Απόστολο Μάρκο, τη λειτουργία της Εδέσης που αποδίδεται στους Αδαίο και Μάρη, και το 1981 όταν είχα αναλύσει την ακολουθία, είναι πιθανόν η αρχαιότερη αναφορά γύρω στο 70 μετά Χριστόν, των δύο εκ των 70 του Αδαίου και Μάριος,
είχε πει καλά, αλλά να βρούμε ποιος το έγραψε τώρα αυτό, μου έλεγε, μία απόδοση μιας τεράστιας σημασίας της λειτουργικής παραδόσεως των Κλίμεντα Ρώμης, επέμενε πάρα πολύ στα Κλιμέντια, το ξέρουν όλοι, είναι η παράδοση που διαβιβάζεται στο έργο του 4ου αιώνα, τις Αποστολικές Διαταγές. Θαύμαζε αυτό το έργο, διότι εκεί μίλαγαν οι Απόστολοι, χωρίς να έχουν γράψει τίποτα οι ίδιοι, μια παράδοση η οποία ερχόταν μέσα στους 4 αιώνες, και μάλιστα του άρεσε πάρα πολύ αυτό το έργο, διότι έλεγε ότι εδώ έχουμε όλη την παράδοση της λατρείας της Εκκλησίας και έχουμε και προσθήκες. Ποιες προσθήκες, κύριε καθηγητά? Προστίθενται, λέει, στους 12 ο Ιάκωβος, ο αδερφόθεος και ο Παύλος. Τον θυμήθηκα πολλά χρόνια μετά, όταν διάβαζα απόκριφα κείμενα πάνω στις θεομητορικές εορτές, ότι και ο άγνωστος συγγραφέας του Περιμεταστάσεως Μαρία λέει το ίδιο πράγμα, ότι στα Ιεροσόλυμα στην Κίμηση μεταφέρθηκε και ο Παύλος και όλοι οι άλλοι μαζί. Είχε δίκιο. Η αποστολική παράδοση, παρότι ψευδεπίγραφη, πόσα κείμενα αποδιδόμενα στους Αποστόλους, αποστολικές διαταγές, αποστολική παράδοση, διδασκαλία Αποστόλων κλπ. Πίστευε όμως ότι αυτή η παράδοση βρίσκεται στην βάση της εξελίξεως της Εκκλησίας. Είχε να αντιμετωπίσει και αυτός, όπως πιστεύω όλη η θεολογία του 20ου αιώνα, το μεγάλο θέμα των αρεοπαγετικών συγγραμμάτων. Το ξέρετε όλοι. Και βέβαια δεν είχε ποτέ επιτρέψει τον εαυτό του να εγκλωβιστεί σε μια άποψη ότι είναι γραμμένα τον 1ο αιώνα. Ήταν πολύ καλός ιστορικός για να το πιστέψει αυτό. Έγραφε όμως γενικά, τον προκαλούσαμε και λίγο και του λέγαμε ψευδεπίγραφα κείμενα, τι τα μελετάμε, τι βγαίνει από αυτό, αλλά απαντούσε. Σήμερα είναι αποδεδειγμένο πως όλα αυτά τα λειτουργικά ή παραλειτουργικά κείμενα, τα οποία φέρονται με τα ονόματα των Αποστόλων, είναι ψευδεπίγραφα. Το παραδεχόταν. Βάζουν άραγε σε κίνδυνο τη συνέχεια της λειτουργικής παραδόσεως και την αποστολικότητά της, για την οποία δεν αμφέβαλαν οι πατέρες, ή πάλι μια τέτοια αποστολική εξάρτηση θέτει σε κίνδυνο τη ζωντάνια της λειτουργικής πράξεως, απολιθώνοντάς την σε αποδεδειγμένα ψευδεπίγραφες μορφές. Είναι ένας έντιμος προβληματισμός ενός σωστού ιστορικού. Δεν αποφεύγει τον ύφαλο, δεν αποφεύγει το ερώτημα. Έχουμε ψευδεπίγραφα κείμενα, από αυτά έχουμε την παράδοση, πρέπει να αναμετρηθούμε με αυτά. Όμως ήταν βαθιά πεπισμένος ότι αυτή είναι η παράδοση της Εκκλησίας και θεωρώ πάρα πολύ σημαντική την τοποθέτησή του αυτή που παραθέτω εδώ. Παραθέτω κάποια τμήματα από τα κείμενά του. Γράφει: η πατερική θεωρία για την υπόσταση της λειτουργικής παραδόσεως παρέχει ένα σταθερό κριτήριο για την αδιάκοπη λειτουργική συνέχεια και σφραγίζει τα Ιερά Κείμενα με τη δική της αποστολική σφραγίδα. Έτσι διασφαλίζει τη λειτουργική παράδοση από τον κίνδυνο των παραχαράξεων και των παρερμηνιών και ανοίγει μια ζηλευτή για τις μέρες μας προοπτική οικουμενικότητας και ευληγησίας, δυναμικότητας και ζωτικότητας ανάλογη με την καθολικότητα και με την αΐζωη ύπαρξη της Εκκλησίας. Δηλαδή συνύπαρξη ιστορίας και θεολογίας. Η ιστορία θα κάνει το καθήκον της, θα πει ότι είναι ψευδεπίγραφα, θα θέσει τα φιλολογικά ερωτήματα, θα μας δημιουργήσει κάποιες αμφιβολίες. Η θεολογία όμως αφουγκράζεται το βαθύτερο νόημα αυτής της παράδοσης, εφόσον έχει ένα όπλο για να την ανιχνεύσει, την εκκλησιαστική εμπειρία. Για αυτό στους συγκεκριμένους προβληματισμούς περί της λειτουργικής παράδοσης, ο μακαριστός καθηγητής τοποθετείται με βάση τη Χριστολογία. Πολύ καλός θεολόγος. Ήξερε εκεί που έπρεπε να ερμηνεύσει τη λατρεία ότι θα επιστρέψει στη δογματική βάση της Εκκλησίας. Και μάλιστα του λέγαμε, κύριε καθηγητά, η Χριστολογία τέθηκε λίγο αργότερα στην Εκκλησία. Στην αρχή τέθηκαν άλλα πράγματα, όπως ήταν οι πατροπασχίτες, όπως ήταν οι δοκίτες. Και έλεγε, μην ανησυχείτε, όλα εκεί πήγαιναν. Μια προφητική σκέψη, ότι όλα κορυφώθηκαν στις χριστολογικές αιρέσεις, άλλωστε μέχρι σήμερα αυτές είναι που μας απασχολούν και μας δημιουργούν προβλήματα. Γράφει κάπου πολύ ωραία, στα θέματα αυτά, λειτουργικό θεμέλιο δεν μπορεί να θέσει κανείς παρά των κείμενων των Ιησούν Χριστών από την Α προς Κορινθίους. Πάνω σε αυτόν, κατά την αποστολική επιταγή, κτίζεται η οικοδομή και, εδώ είναι η Εφεσίους, συναρμολογουμένη αύξηση ναών Άγιων εν Κυρίω. Ο θεμέλιος είναι η κοινή λειτουργική παράδοση των εκκλησιών που ενοποιεί και διασυνδέει την οικουμενική λατρευτική πράξη σε μία λατρεία.
Εάν θέλουμε να συνοψίσουμε τα σχετικά με την παράδοση της λατρείας στο έργο του μακαριστού καθηγητή, είναι προφανές ότι μόνο εάν υπάρξει, έλεγε, μία οριοθέτηση της παραδόσεως, μπορούμε να μιλάμε για εξέλιξη. Μόνο αν καταλάβουμε τι είναι παράδοση, θα μιλήσουμε για εξέλιξη. Και μάλιστα πολλές φορές όταν άκουγε κάποιος να μιλάνε για ανανέωση στη λατρεία, για εξέλιξη, τους έλεγε, το θυμάμαι σαν να είναι τώρα, έχετε φτάσει στην 6η δημοτικού, αλλά δεν σπουδάσετε από την πρώτη. Έστρεψε την ερευνητική του δραστηριότητα προς την κατεύθυνση ανίχνευσης των κριτηρίων της λειτουργικής παράδοσης. Το τονίζω αυτό. Ανίχνευσης των κριτηρίων. Είχε στα χέρια του το κλειδί που μας παρέχει ο Βικέντιος, ο Λυρινίτης, ότι η παράδοση είναι αυτό που έγινε παντού, πάντοτε και από όλους αποδεκτό. Αλλά βρισκόταν μπροστά σε μία ποικιλομορφία. Οι λειτουργικοί τύποι, που δεν είναι τίποτα άλλο από μια ποικιλομορφία, άλλο η Ρώμη, άλλο η Αλεξάνδρεια, άλλο τα Ιεροσόλυμα, ήταν κάτι που θα μπορούσε να ταράξει την θεολογία της Εκκλησίας. Ότι πού είναι η ενότητα της πίστεως όταν έχετε λατρεία τόσο διαφοροποιημένη. Σπέβδει να τονίσει ότι αυτή η ποικιλομορφία ουδέποτε απετέλεσε, γράφει, πέτρα σκανδάλου για τους θεοφώτους τους πατέρες, ούτε εκτροπή από την αποστολική παράδοση. Σπέβδει να πει ότι η συνύπαρξη διαφορετικών λειτουργικών τύπων παραδόσεων ήταν μάλλον βάση για ενότητα. Γι' αυτό ο καθηγητής θεωρεί την πολλαπλότητα στη λατρεία, την ποικιλομορφία, στοιχείο ενότητας και όχι στοιχείο διαφοροποίησης, όχι στοιχείο διακρίσεων. Είναι γνήσιος μαθητής του Αγίου Ειρηναίου Λιώνος, σύμφωνα με τον οποίο, όπως όλοι γνωρίζετε, η ποικιλία των λειτουργικών εθήμων την ομόνιαν της πίστεως συνίστηση. Μόνο μέσα από αυτά μπορώ να εκθέσω στην αγάπη σας τα σχετικά με την εξέλιξη στη λατρεία, ίσως το πιο ενδιαφέρον και θα έλεγα το πιο δύσκολο τμήμα στη σκέψη του μακαριστού καθηγητή. Αλλά δεν μπορούμε να προχωρήσουμε καν σε θέματα εξέλιξης αν δεν κάνουμε μια αναφορά, έστω αυτήν την σύντομη αναφορά, στην έκδοση της Εισηγήσεως. Θα είναι εκτενέστερα κείμενα μαζί με τις παραπομπές στο έργο. Εξέλιξη της λατρείας. Εδώ μπαίνουμε, αγαπητοί συνάδελφοι, σε έναν χώρο που δημιουργεί τριβές και δημιουργεί εκ των προτέρων, και μόλις ακούμε τις λέξεις, δημιουργεί κάποια προβλήματα. Εξέλιξη της λατρείας. Έγραφε ότι η Θεία Λειτουργία και η Θεία Λατρεία γενικότερον δεν είναι μνημείων, οικοδόμημα ρυθμού τινός αρχαίου, το οποίο έχει εις δεδομένη την εποχήν κτιστεί και δεν έχομεν παρά να αφαιρέσομεν όλα στας μεταγενεστέρους προσθήκας, δια να επαναφέρομεν αυτό εις την αρχική γραμμή. Κατά ποιον κανόνα, συνέχιζε, θα έπρεπε να καθοριστεί μια ιδεώδης εποχή δια την Θεία Λατρεία, εις την οποία θα επεβάλλεται η επιστροφή, και κατά ποιον κανόνα η μέχρι σήμερον από της εποχής αυτής εξέλιξης θα θεωρεί το απόβλητος και αντικανονική. Εδώ θα μου επιτρέψετε να πω, με βάση την ιστορία των θεολογικών σχολών, ότι ένας καθηγητής μιας τέτοιας γενιάς διετύπωνε απόψεις οι οποίες είναι πολύ μετά από αυτή τη γενιά. Ήταν γενναίος, και θα το πω στη μνήμη του. Όχι γιατί δεν σεβόταν τους άλλους, αλλά γιατί ήξερε ότι αν αυτός δεν προχωρήσει μπροστά, δεν θα προχωράει και κανένας από τους άλλους. Και εκτίθετο σε πολλούς. Το σκεπτικό του είναι ένα σκεπτικό ιστορικού. Το έχουμε όλοι θέσει στις μελέτες μας. Ποιο είναι το σκεπτικό? Υπάρχει ένας terminus post quem non για τη λατρεία. Δηλαδή υπάρχει ένα όριο μετά το οποίο δεν υπήρξαν εξελίξεις στη λατρεία. Ή δεν μπορούσαν να υπάρξουν ή δεν έπρεπε να υπάρξουν. Κομβικό ερώτημα για την ιστορία. Ο καθηγητής, σαν γνήσιος ιστορικός, γέλαγε με αυτό. Δηλαδή έκανε μια κριτική πάνω σε αυτό και έλεγε, μα τι λέτε. Υπήρχε κάποια εποχή που η λατρεία έφτασε σε ένα, ξέρω κι εγώ, σε ένα υψηλό σημείο, σε ένα απόγειο, και έκτοτε δεν επιτρέπεται η εξέλιξή της. Κάποια στιγμή είπε ότι αυτό αποτελεί ύβρι κατά του Αγίου Πνεύματος και θεώρησε ότι ήταν υπερβολικός. Είχε δίκιο. Διότι έλεγε ότι αν κάποτε σταμάτησε να εξελίσσει τη λατρεία, σταμάτησε να υπάρχει εκκλησία. Είχε δίκιο. Ήξερε πολύ καλά τι έλεγε. Έλεγε ότι παρόμοιες απόψεις αντιβαίνουν προς την ιστορική αλήθεια ότι η Θεία Λατρεία βαίνει συνεχώς
διαμορφούμενοι ανά τους αιώνες και αντιβαίνουν ακόμα και στις απόψεις ότι υπήρχαν εποχές ιδιαίτερης ακμής. Το δεχόταν ότι η λατρεία έφτασε κάποτε σε πολύ υψηλό σημείο. Έλεγε όμως ότι κάθε εποχή χαρακτηρίζεται από τις ιδιαιτερότητές της. Και έλεγε ότι κάποιες από τις εξελίξεις επιβίωσαν και κάποιες άλλες ατώνησαν. Και μάλιστα έλεγε ότι οι εξελίξεις στη λατρεία που έγιναν στο παρελθόν ήταν αυτές που απαιτούσε το μέλλον. Η Εκκλησία είχε λίγο πολύ ενεργήσει προφητικά και είχε προφθάσει κάποια προβλήματα. Επομένως, για την ιστορία της Εκκλησίας, εκείνος εξέφραζε σαφέστατα τις αρχές ότι όταν η λειτουργική ζωή της Εκκλησίας δεν μπορεί να μας αποδώσει τον κατάλληλο παλμό, τότε λέμε ότι έπαψε και να εξελίσσεται. Αλλά εκείνος έλεγε, εξελίσσεται πάντα η λατρεία, μόνο που εξελίσσεται με διαφορετικό ρυθμό και δεν τον αντιλαμβανόμαστε. Και εξελίσσεται με ανάλογο ρυθμό με την κινητικότητα. Διότι, εδώ θεωρώ πολύ σημαντική τη θέση του, έγραφε «Εξέλιξη δεν σημαίνει αναγκαστικά πάντοτε πορεία προς το καλύτερο». Όταν μάλιστα έχουν προηγηθεί περίοδοι ανυπέρβλητης ακμής, υπάρχουν, έγραφε, περιπτώσεις καλής εξελίσεως, κακής ή συζητήσιμης. Και νομίζαμε ότι είχε λυθεί το πρόβλημα. Πολύ ωραία, κύριε καθηγητά, θα αφαιρέσουμε την κακή, τη συζητήσιμη, να μας μείνει η καλή. Και έλεγε, αργά, έχει φέρει το ποτάμι όλα μαζί. Οι θέσεις είναι κομβικές για τον ορισμό της λειτουργικής εξέλιξης. Ποια είναι αυτή η διαπίστωση? Ότι η εξέλιξη της λατρείας είναι φυσικό επακόλουθο της ιστορικής πορείας της Εκκλησίας και ότι η εξέλιξη σηματοδοτεί μία πρόοδο και ίσως μερικές φορές και μία στασιμότητα. Αναμφισβήτητα είχε δίκιο όταν έλεγε ότι πολλές εξελίξεις στη λατρεία δεν έχουν και τις λαμπρότερες δάφνες. Δηλαδή κάποτε εξελίχθηκε η λατρεία και δεν ήταν κάτι ούτε καν το σημαντικό, ήταν κάτι ίσως που ήταν προβληματικό. Εκεί διαπίστωνε ότι εισήλθαν στη λατρεία στοιχεία, εμφυλοχώρησαν που θέλουν μια κάποια επανεξέταση. Έδινε παραδείγματα και θα παραπέμψω τα παραδείγματά του για να μην γίνομαι εντελώς θεωρητική. Έλεγε σε πάρα πολλά έργα του υπήρξαν λειτουργικές εξελίξεις στο παρελθόν και τις ανέφερε για να τιμήσει τους πρωταγωνιστές των εξελίξεων και να πει, κοιτάξτε, για να δούμε, θα τους μιμηθούμε τώρα. Ανεδείκνυε τη δυναμική της Εκκλησίας να εξελίξει τη λατρεία της. Ποια παραδείγματα έφερνε? Γνωστά, αλλά εκείνος τα ανέλυε. Την εξέλιξη στον βυζαντινό λειτουργικό τύπο, την εξέλιξη από τα κοντάκια στον κανόνα. Μια τεράστια εξέλιξη. Σχεδόν από το εκκλησιαστικό θέατρο του Βυζαντίου στη δογματική θεολογία των κανόνων. Τεράστια εξέλιξη. Το γεγονός ότι το μοναχικό τυπικό, το έγραφε, το έχει γράψει πολλές φορές, έλαβε τελικά τη θέση του ενοριακού. Για αιώνες, εάν έμπαινε σε ένα μοναστήρι στο Βυζάντιο, σου λέγανε εμείς άλλα εδώ, εσείς άλλα από εκεί. Ξαφνικά το μοναστηριακό έγινε ενοριακό τυπικό. Τις προσαρμογές των μοναστηριακών ακολουθιών στην ενοριακή πράξη, σημαντικότατο. Είναι θέματα που μας έχουν λίγο διαφύγει, δεν τους έχουμε δώσει τη σημασία που πρέπει. Την ανάπτυξη όλων των μυστηρίων και των ακολουθιών εκτός της Θείας Λειτουργίας των αποκόπηκαν μετά τον 10ο αιώνα, αναπτύχθηκαν αυτόνομα. Το βάπτισμα, ο γάμος, είναι εξέλιξη. Έχουμε επίσης μετάθεση των ακολουθιών σε ώρες καταλληλότερες για τις συνθήκες της ζωής, την εισαγωγή νέων εορτών. Βεβαίως είχε εξέλιξη στη λατρεία. Και γι' αυτό ο μακαριστός καθηγητής εντόπισε την έρευνά του πάρα πολύ στην κατεξοχήν εξέλιξη της λατρείας που είναι ο 18ος και ο 19ος αιώνας, οι φιλοκαλικοί πατέρες. Τους θαύμαζε πολύ και μέσα από τα γραφόμενά του γίναμε και εμείς μαθητές των Αγίων αυτών ανθρώπων, Νικοδήμου του Αγιορείτου, Μακαρίου του Νοταρά κλπ. Έλεγε ότι αυτοί αρνήθηκαν τη στατικότητα της λατρείας και είχαν μια δυναμική αντίληψη της έννοιας της λειτουργικής παραδόσεως. Και του λέγαμε, πώς συμβαίνει οι μεγαλύτεροι ανανεωτές, Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, να έχουν περάσει τη συνείδηση της Εκκλησίας όσοι πιο, όχι αυστηροί, στριφνοί άνθρωποι. Και έλεγε, δικό μας το λάθος, όχι δικό τους. Εμείς δεν τους έχουμε ερμηνεύσει καλά.
Στα πλαίσια του συγκεκριμένου λοιπόν λειτουργικού ανανεωτικού κινήματος, τόνιζε αυτές τις παραμέτρους της εξελίξεως, τις οποίες προέβαλαν οι φιλοκαλικοί πατέρες, οι επωνομαστέντες κολυβάδες και για τις οποίες αγωνίστηκαν. Και έλεγε ο μακαριστός καθηγητής, αυτές ήταν εξελίξεις στη λατρεία, αυτές που εισηγήθηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Προβολή ενός λησμονημένου αιτήματος για συχνή προσέλευση στη Θεία Κοινωνία. Δεν το καταλαβαίνουμε σήμερα. Τότε ήταν πολύ μεγάλο αίτημα εξελίξεως. Δεν προσερχόταν κανένας στη Θεία Μετάληψη. Έξαρση του νοήματος της Κυριακής ως του εβδομαδιαίου Πάσχα της Εκκλησίας. Απαλλαγή της Αναστάσιμης Κυριακής από τα νεκρόσιμα στοιχεία. Γνήσια παραδοσιακή αιμονή στην όρθια στάση της προσευχής. Κατά την Κυριακή και την Πασχαλινή περίοδο. Την προσπάθεια να συνδεθούν και πάλι τα μυστήρια, κυρίως το βάπτισμα και ο γάμος με τη Θεία Λειτουργία. Το ότι εμπλουτίστηκε το εορτολόγιο με νέους Αγίους και νέους μάρτυρες. Τότε συντάχθηκαν νέες ακολουθίες. Σήμερα γράφονται ακολουθίες και λέμε όλοι, αυτό είναι μια εξέλιξη που μας προβληματίζει, σταματήστε να γράφετε. Εκείνοι συνέταξαν τόσες ακολουθίες. Και γενικά αφουγκράστηκαν το πίμνιο και έλεγε ο μακαριστός καθηγητής, ήταν ανανεωτές στη λατρεία. Νομίζω ότι είναι από τους πρώτους που τόλμησε να αντιστρέψει την εικόνα που είχαν οι φιλοκαλικοί, μια εικόνα η οποία είχε περάσει ίσως μέσα από μια προτεσταντίζουσα θεολογία που είχε κάθε λόγο να τους απομονώσει. Όλες αυτές λοιπόν οι ανανεωτικές λειτουργικές δραστηριότητες τις οποίες προέβαλε ως παράδειγμα της εξελικτικής δυναμικής της λατρείας και ως προτροπή για μια ανανέωση της λατρείας στη σύγχρονη λειτουργική πράξη, όλες αυτές ήταν πραγματικά κομβικής σημασίας. Δεν σταμάτησε όμως εκεί. Εάν σταμάταγε μέχρι εκεί θα ήταν ο θεωρητικός δάσκαλος. Θα έλεγε η παράδοση είναι αυτό, η παράδοση απαιτεί εξέλιξη και κάποιοι προέτειναν εξελίξεις στη λατρεία, μάθετε τα παιδιά μου και ελάτε να μου τα πείτε στις εξετάσεις. Όχι, δεν σταμάτησε εκεί. Τοποθετήθηκε πάνω στο σήμερα. Και εδώ αρχίζουμε και γινόμαστε όλο και πιο, θα έλεγα, με όλο και μεγαλύτερο ενδιαφέρον προσεγγίζουμε τη σκέψη. Τον απασχόλησε πάρα πολύ το θέμα της ανανέωσης, της εξέλιξης της λατρείας. Θα μου πείτε, λίγο έπαιζε με τις λέξεις, αλλού εξέλιξη, αλλού ανανέωση. Ναι, διότι ήξερε τι εννοεί. Του οφείλω και θα το καταθέσω δημόσια σε έναν ακαδημαϊκό χώρο, ότι εκείνος έδωσε και στον ομιλούντα το έναυσμα να εισηγηθεί το 1998 ενώπιον του τότε Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου και των άλλων, το τι είναι ανανέωση στη λατρεία, διότι όλοι θέλανε να πούν ότι η ανανέωση στη λατρεία είναι η αλλαγή της. Αλλά ο δάσκαλος είχε πει, ανανέωση της λατρείας δεν είναι η αλλαγή της λατρείας, είναι η ανανέωση ημών των ανθρώπων στη λατρεία. Δεν το έχετε δει καλά. Η λατρεία δεν έχει πεθάνει για να ξαναγεννηθεί. Εμείς πρέπει να ξαναγεννηθούμε, αλλά δεν έχουμε άλλο τρόπο και λέμε ανανέωση της λατρείας. Γι' αυτό δεν φοβόταν να χρησιμοποιήσει τις λέξεις. Εξέλιξη, ανανέωση. Ξέρετε πολύ καλά ότι και εκείνος και ο Μιλών και άλλοι τινές, συνάδελφος κ. Καλτσής που είναι εδώ, είχαν πολλαπλώς κατηγορηθεί για τις λέξεις, γιατί ο ελληνικός εκκλησιαστικός και θεολογικός χώρος είναι ένα ναρκοπαίδιο. Αν ακουστεί μια λέξη, τότε μπορεί να δημιουργηθούν εκρήξεις. Και θα θυμάται ο κ. Καλτσής είχαν κατηγορηθεί για νέο βαρλαμισμό. Έγραφε στο λειτουργικό τομέα, στους προβληματισμούς και στις ανανεωτικές προσπάθειες της λειτουργικής ζωής, είναι αληθινή ευλογία Θεού η ύπαρξη και η σχετική αυτοτέλεια των τοπικών αυτοκέφαλων εκκλησιών. Εξηγούσε, τα προβλήματα της λατρείας έτσι, κατά κάποιο τρόπο εξατομικεύονται, συνειδητοποιούνται και κατά το μέτρο του δυνατού επιλύονται. Έτσι η Ορθόδοξη Εκκλησία από αυτή τη σκοπιά είναι πάρα πολύ ευέλικτη και μπορεί να πιστεύει σε μια αναρρίπηση της λειτουργικής ζωής μέσα στα πλαίσια της Αγίας Κοινής Παραδόσεως άμεσα και αποτελεσματικά. Γι' αυτό κοντά του μαθήτευσαν τόσοι Ορθόδοξοι από άλλα έθνη. Διότι έλεγε η παράδοσή σας είναι μια εξέλιξη που ενδιαφέρει και κρατάει την Ορθοδοξία. Μια θέση αισιόδοξη και ταυτόχρονα μια θέση, θα μου επιτραπεί να πω, οδοδείκτης για τη μελλοντική δραστηριότητα της ελληνικής Ορθόδοξης Εκκλησίας στο θέμα της ανανέωσης.
Και φτάνω σε ένα πολύ δύσκολο σημείο, τον είχα πολλές φορές ερωτήσει, πώς ανέλαβε τότε να προβάλλει τις θέσεις του νεόφυτου Έντελμπι στο περιοδικό Proche Orient Chrétien το 1957. Ο Έντελμπι ήταν ελληνόρυθμος, έτσι. Άσκησε μια τεράστια κριτική στην Ορθόδοξη λατρεία και τα πράγματα θα είχαν πάρει πολύ μεγάλες διαστάσεις εναντίον του Έντελμπι και εναντίον άλλων, αλλά ο μακαριστός καθηγητής έλεγε ότι είναι πολύ αξιοσημείωτες αυτές οι θέσεις. Αυτές εδώ είναι. Απαιτείται επιστροφή προς αρχαιοτέρας μορφάς δια της αφαιρέσεως των άκομψων προστικών, τας οποίας παράγοντες αμελίας ή κακώς νοουμένης ευλαβίας έχουν ακρίτως συσσωρεύσει. Η βυζαντινή λατρεία δίδει την εντύπωση μνημείου θαυμασίας αρχιτεκτονικής με καθαράς γραμμάς, αλλά το οποίον δυστυχώς παρεμόρφωσαν κάθε είδου γυρλάντε, κοσμήματα και γυψώματα τόσο πολλά, ώστε να εξαφανίσουν τα αρμονικάς και καθαράς γραμμάς του αρχικού οικοδομήματος. Εάν λάβομεν το θάρρος να προτείνομεν μίαν μεταρρύθμιση, το πράττομεν απλώς υπό την έννοια μιας αποκαταστάσεως την οποία θέλουμε. Μεταγενέστερες καταχρήσεις έχουν παραμορφώσει την Θεία Λειτουργία και είναι καταχρήσεις που αν θελήσει κάποιος να τις δει ανατρέχουν αρκετά μακριά σε περιόδους κατά τις οποίες δεν υπήρχε λειτουργικός τύπος, δεν υπήρχε σταθεροποίηση της λατρείας και όπου οι προσθήκες οπωσδήποτε μπορούσαν να αποτελούν μια παραφωνία. Διερωτά το Έντελμπι και έλεγε ο μακαριστός καθηγητής ότι αυτές είναι τολμηρές διαπιστώσεις και ότι πρέπει να ξεκινήσει μια αναζήτηση αυτών των στοιχείων που είναι η παραμόρφωση της λατρείας. Αρκετά μεγάλο ρίσκο θα έλεγα να μιλήσεις για παραμόρφωση της λατρείας. Πώς θα γίνει αυτό, ρωτάγαμε τον μακαριστό δάσκαλο και δεν περιοριζόταν μόνο στις διαπιστώσεις, αλλά προχωρούσε και σε προτάσεις. Και προχωρούσε θα έλεγα, σε έκφραση των προβλημάτων που είχε η λατρεία. Όλο του το έργο είναι γεμάτο από τον εντοπισμό προβλημάτων και την τοποθέτηση πάνω σε αυτά. Και έλεγε, ο στόχος είναι να κατανοεί ο λαός τα τελούμενα, να κατανοεί τις προσευχές της Εκκλησίας, να προσεύχεται εν πνεύματι και αληθεία, να εκκλησιάζεται τακτικά, να προσέρχεται με τα φόβου Θεού, με πίστη και αγάπη στη Θεία Κοινωνία, τακτικότερα, να εορτάζει με επίγνωση τις εορτές, να έχει τη δυνατότητα να ανάγεται από τα ιερά σύμβολα στις υπερβατικές και σωτήριες αλήθειες της πίστεώς μας. Και αυτό το έργο ο μακαριστός καθηγητής το εναπέθεται σε αυτούς που έπρεπε να το ασκήσουν, στους φωτισμένους και υπεύθυνους φορείς του έργου της μυσταγωγικής κατηχήσεως, δηλαδή όπως έλεγε στους ζηλωτές επισκόπους, στους εφημερίους, στους πνευματικούς, στους μοναχούς, στους θεολόγους, στους διδασκάλους και βέβαια στους γονείς και στους αναδόχους. Ένα έργο λοιπόν το οποίο θεωρούσε ο Φουντούλης ότι ήταν έργο όλου του εκκλησιαστικού σώματος, η ανανέωση στη λατρεία. Η ανανέωση με την έννοια της μυσταγωγικής κατηχήσεως, να μπορέσει ο λαός να μοιηθεί. Ευτυχώς από πάρα πολύ νωρίς είχε διαχωρίσει την έννοια μυστήριο. Θα κινδυνεύαμε ιστορικά να εγκλωβιστούμε στην έννοια μυστήριο και να του πούμε «Σεβαστέ δάσκαλε, αυτό είναι μυστήριο, δεν πρόκειται να το εξηγήσουμε». Και έλεγε «Ναι, έτσι μιλάγαν οι αρχαίοι Έλληνες». Αυτός ο διαχωρισμός που έκανε πολύ νωρίς μεταξύ της αρχαιοελληνικής έννοιας του μυστηρίου, απόκρυφο, και μεταξύ της θεολογικής χριστιανικής έννοιας του μυστηρίου, ιερό, όχι απόκρυφο, ήταν η λύση. Βεβαίως μυστήριο, ιερό, όχι απόκρυφο. Ιερό, ναι βεβαίως. Άρα αυτό το οποίο θα μάθουμε, θα διδάξουμε, μυσταγωγική κατήχηση. Προβάλλει λοιπόν την εξέλιξη της λατρείας σαν κριτήριο της εκκλησιαστικότητας. Επανέρχεται σε αυτό το ομοθυμαδόν των πράξεων των Αποστόλων και εκεί απέκλειε τις ατομικές πρωτοβουλίες. Έλεγε ότι αν απουσιάζει η γνήσια εκκλησιαστική συλλογικότητα, τότε οι ανανεωτικές προσπάθειες στη λατρεία είναι μάλλον σωματιακές πρωτοβουλίες. Ευτυχώς που το έλεγε εκείνος που είχε καλή σχέση με τα σωματεία και δεν πρόκειται να τον παρεξηγήσουν. Γιατί πίσω από την παράμετρο της μυσταγωγικής κατηχήσεως, δηλαδή την κατήχηση του λαού στη λατρεία της Εκκλησίας,
έλεγε ότι πρέπει πρώτα να τη μελετήσουμε. Και γι' αυτό έγραφε: η λειτουργική αναγέννηση εξαρτάται από την ορθή ερμηνεία και την εκτάφτης κατανόηση του πνεύματος και της ουσίας των παροιμήν ισχυουσών λειτουργικών μορφών. Ορθή ερμηνεία λοιπόν, και με βάση αυτή την ορθή ερμηνεία, λειτουργική ανανέωση με ποια έννοια? Την έννοια της μυσταγωγικής κατηχήσεως, της μοίησεως του λαού στα τελούμενα. Πάρα πολλές φορές, όχι μόνο στα γραφόμενά του, αλλά και στις προφορικές του συζητήσεις, διεκήρυξε ότι πρέπει να στραφούμε προς τη μυσταγωγική κατήχηση της Εκκλησίας. Να στρέψουμε τα οργανωτικά μας ενδιαφέροντα στα πιθανά προβλήματα της λατρείας, να τα μελετήσουμε, να επικεντρωθούμε στην ανάγκη σπουδής τους, μια σπουδής που προϋποθέτει πολλούς κόπους και πάρα πολλούς μόχθους. Ήταν αυστηρός διδάσκαλος, με αυτήν την έννοια ήταν αυστηρός, ότι έλεγε αυτό το έργο είναι πολύ μεγάλο και αν θα το ξεκινήσετε θα πρέπει να αναμετρηθείτε πριν από αυτό. Δεν θα το ξεκινήσετε και θα τα αφήσετε στη μέση. Απαιτούσε από όλους τους εμπλεκόμενους να αφιερωθούν ολοκληρωτικά σε αυτό το έργο της εμβαθύνσεως στην παράδοση, του εντοπισμού της εξέλιξης της μυσταγωγικής κατηχήσεως. Και πολλές φορές έλεγε ότι πρέπει να γίνουμε ολοκαύτωμα, είναι δική του λέξη αυτή, μια θυσία ολοκαυτώματος για να αναζητήσουμε την ορθότητα στη σύγχρονη λειτουργική πράξη. Ήταν εξαιρετικά αυστηρός στην επιστημονική συνέπεια. Όχι διότι είχε μια γνωσιολογία, έλεγε ότι πρέπει να τα μάθετε καλά και να τα σπουδάσετε καλά, αλλά διότι ήξερε ότι αυτή η συνέπεια θα έδιδε στον ερευνητή έναν ορθό προσανατολισμό για να βοηθήσει την Εκκλησία σε πολύ βασικά προβλήματα. Γι' αυτό έλεγε πολλές φορές, θα το θυμούνται οι εκλεκτοί συνάδελφοι που τον συναναστράφηκαν, ότι εκείνος που θα αφιερωθεί στη μελέτη της λατρείας πρέπει να έχει μια αυστηρότητα περίπου μοναστικής υπόσχεσης. Περίπου. Και μόνο έτσι δικαιολογείται αυτό το όραμά του για την Εκκλησία. Μεγάλη απέτηση από τον εαυτό του, μεγάλη απέτηση για την έρευνα, μία ελευθερία και μία αποδέσμευση από κάθε τι που σταμάτα για την έρευνα, και γι' αυτό έλεγε ότι σε εμάς εναπόκειται ένα πάρα πολύ δύσκολο έργο. Ήξερε ότι για κάθε δύσκολο έργο δεν είναι μόνο τα προβλήματα που υπάρχουν, είναι και αυτό που λέμε απαξίωση και αυτό που λέμε δίωξη. Κάπως έτσι θέλω να τελειώσω την αναφορά μου στο μακαριστό διδάσκαλο. Να πω λίγα από αυτά που ετόλμησε τελικά να πει ότι δεν είναι ορθά στη λατρεία, για να ξεσηκώσει θύελλα αντιδράσεων, οι οποίες, λυπάμαι που θα το πω, εξαντλούνται σε λεκτικό επίπεδο. Το λεκτικό επίπεδο είναι του τύπου «Τι είναι αυτά, κύριε Φουντούλη?» Αυτό είναι λεκτικό επίπεδο. Να απαντήσει κάποιος, δεν απαντούσε. Έτσι. Προχώρησε στη διαπίστωση σημαντικών προτάσεων για την ανανέωση στη λατρεία και θεωρούσε ότι οι προτάσεις αυτές είναι το δίκαιο επιστέγασμα μιας έρευνας και του έργου που θα κάνει ένας μεγάλος λειτουργιολόγος. Επέλεξα να εκθέσω πολύ σύντομα, έτσι για λίγα λεπτά, για ελάχιστα λεπτά, κάποιες προτάσεις που έκανε για λειτουργικές εκκρεμότητες σχετικά με τη Θεία Λειτουργία. Ας δούμε το κέντρο της λατρείας. Όταν αγωνίστηκε για να επανέρθει η φράση στη λειτουργία, το ποσοστό με αυτή που υπάρχει στη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου, τούτο ποιήτη στην εμήν ανάμνηση, όταν έλεγε ότι πρέπει μετά τη Θεία Κοινωνία να επανέλθει ο βιβλικός στίχος «Πληρωθήτω το στόμα ημών ενέσεως σου, Κύριε». Έλεγε ότι πολλές φορές έχουμε διπλές επαναλήψεις αιτήσεων. Ας φύγουν. Αφαίρεση των διπλών επαναλήψεων. Μετά τη Μεγάλη Είσοδο, μετά την παρακέλευση των πάντων των Αγίων Μνημονεύσαντες, ορθοί μεταλαβώντες. Έλεγε να φύγει του Κυρίου Δεηθόμεν πριν από το Τρισάγιο. Και λέγαμε, μα τι λέει? Και έλεγε, να δω, του Κυρίου Δεηθόμεν, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός. Τι δεόμεθα? Αφού δεν ακούτε, πάει του Κυρίου Δεηθόμεν. Και οπωσδήποτε αφαίρεση τις λέξεις πριν από την απόλυση του Κυρίου Δεηθόμεν. Θα θυμηθώ ότι τον ακούγαν επίσκοποι και πολλοί ιερείς με πολλά χρόνια και λέγανε, «Α, ναι, κύριε καθηγητά. Λέμε του Κυρίου Δεηθόμεν και λέμε μετά ευλογία Κυρίου και έλεος, δηλαδή δεν δεόμεθα τίποτα. Αλλά το έχουμε εκεί.
ούτω παρελάβαμε. Αφήστε το. Ενοχλεί, μου έλεγε κάποιος ιερέας. Όχι, απλώς δεν καταλαβαίνετε τι λέτε. Ελάτε να προσευχηθούμε στον Κύριο και λέτε ευλογία Κυρίου και έλεος. Δεν προσευχήστε. Είναι άγνωστη σε παλαιότερους κώδικες η απόλυση. Είχε δίκιο. Δεν ξέρω αν μπορούσε να φτάσει το όραμά του μέχρι εκεί. Να τελειώνει η Θεία Λειτουργία μετά το εν ειρήνη προέλθουμε. Διόρθωνε τους κώδικες, διόρθωνε τα χειρόγραφα. Είχε κοντά του και ακάματους εργάτες, όχι μόνο τους εκλεκτούς συναδέρφους, καθηγητές σας εδώ της λειτουργικής. Ήξερε να εντοπίζει ανθρώπους που ενδιαφερόντουσαν βαθιά για τη λατρεία και οι οποίοι είχαν αυτοπαραιτηθεί για αυτό το έργο. Θα μνηστώ μόνο το όνομα του μακαριστού πρωτοπρεσβυτέρου Κωνσταντίνου Παπαγιάννη, ο οποίος συνεχώς διόρθωνε κείμενα. Διόρθωση τους ή προσφέρομεν, για τους ή προσφέροντες, διατήρηση των τυπικών και των μακαρισμών, φώναζε στα συνέδρια για την ευχή της μικρής εισόδου να λέγεται στο μέσο του ναού και όχι καθοδόν. Έπεισε τον Αρχιεπίσκοπο, βέβαια τα έλεγε στον μακαριστό τον Χριστόδουλο, ότι πρέπει η θυμίαση να είναι κατά το Αλληλουιάριο και όχι κατά τη διάρκεια των αναγνωσμάτων. Έλεγε το κήρυγμα να είναι στη θέση του. Ποια είναι η θέση του, ρωτάγαμε μετά τα αναγνώσματα, γιατί ολοκληρώνεται και η λειτουργία των κατοικουμένων. Να μην παραλείπονται οι εκτενείς, τα κατοικούμενα, οι ευχές των πιστών. Γιατί τον ρωτάγαμε, είμαστε όλοι κατοικούμενοι, έλεγε. Δίκιο είχε. Να μην γίνεται λεπτομερής ονομάτων, μνημόνευση ονομάτων στη Μεγάλη Είσοδο όταν δεν λειτουργεί. Επίσκοπος, θα έχετε μνημονεύσει, έλεγε, εκτελειώσει η πρόθεση. Να λέγεται ολόκληρος ο κοινωνικός ψαλμός. Είχε δίκιο. Σε όλα τα χειρόγραφα δεν είναι το κοινωνικό. Ένα στίχος είναι ο κοινωνικός ψαλμός. Στενοχωριόταν πάρα πολύ όταν έβλεπε να διαβάζεται η ευχή μετά το πάντας μεταλαβήν, ενώ κάποιοι μετελάβαναν. Μετελάβαναν και λέγανε σώσον ο Θεός τον λαό σου και την ευχή. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε. Εκεί τα έβαζε λίγο και με τους ψάλτες εκεί και επειδή λίγο καταγινόμουν με τα μουσικά μου έλεγε τα είδες. Λέγατε στον όρθρο εσείς και λέγατε και χάθηκε ο χρόνος και τώρα τρέχετε τώρα που δεν πρέπει να τρέξετε. Και οι ευχές της Θείας Λειτουργίας να αναγιονόσκονται εις επίκον αφιερώνω στη μνήμη του αυτήν την προτροπή του τότε, στις αρχές της δεκαετίας του 80, να μελετήσω τη χειρόγραφη παράδοση για τον τρόπο αναγνώσεως των ευχών. Θεοφιλέστατε, όλα όσα εκτέθηκαν σήμερα ταπεινά από τον ομιλούντα, νομίζω ότι αποτελούν μία ελάχιστη συμβολή στην παρουσίαση της ερευνητικής προσφοράς του αείμνηστου καθηγητή ως προς το θέμα της παράδοσης και της εξέλιξης στη λατρεία της Εκκλησίας. Και είναι προφανές ότι για την συμβολή του θα μπορούσαν να υπάρξουν μεγαλύτερες εισηγήσεις, να αφιερωθούν διπλωματικές εργασίες ειδικεύσεως, ακόμα και θέματα διδακτορικών διατριβών. Διότι εκείνος που θα ασχοληθεί ερευνητικά με τη συμβολή του μακαριστού καθηγητή στη συνειδητοποίηση της αξίας τόσο της παραδόσεως όσο και της εξελίξεως, θα είναι εκείνος ο οποίος δεν θα αποτίσει μόνο τον δίκαιο φόρο τιμής στο διδάσκαλο, αλλά επιτρέψτε μου το ρήμα θα συνεγείρει, θα προωθήσει τις θεολογικές συνειδήσεις για μια εμβάθυνση στην ιστορία και θεολογία της λατρείας. Έχω συνείδηση και με αυτή τη συνείδηση ήρθα αδελφικά κοντά σας ότι το έργο και η προσφορά του μακαριστού καθηγητή θέτουν όλους μας πρώτων ευθυνών μας, ώστε η λατρεία της Εκκλησίας να καταστεί το όχημα το οποίο θα μας οδηγήσει με ορθότητα στην συνάντηση και στην πορεία συνάντησης με τον ερχόμενο Κύριο. Σας ευχαριστώ για την υπομονή. Στο επόμενο μέρος της απόψινής μας έτσι λαμπρής και θα έλεγα φορτισμένης συναισθηματικά ατμόσφαιρας, μέσα από τον γλαφυρό λόγο του καθηγητή που μας παρουσίασε, εγώ τουλάχιστον ένιωσα πολύ βιωματικά όλα αυτά τα οποία μας κατέθεσε, διότι όλοι υπήρξαμε μαθητές αυτού του λαμπρού δασκάλου και επιτρέψτε μου να πω αυτού του Αγίου δασκάλου, ο οποίος δεν ήταν απλώς ένας μεταφορέας
γνωσιολογικών στοιχείων στη ζωή μας, αλλά ήταν ένας εμπνευστής της συμμετοχής στην λατρεία με αυτόν τον κλασικό τρόπο της προσέγγισης του μυστηρίου, του ιερού, του μυστηριακού και του μυστικού. Ένα γεγονός που τον διακατήχε ακόμη και όταν μαζεύαμε τις κορυφές από τα σπαράγγια, όταν βγαίναμε έξω σε κάποιες εκδρομές και την ώρα εκείνη να απαγγέλει το ψαλτήριο και κάποια στιγμή να σταματάει. Κύριε Ισάκουσον, να το συνεχίσουμε. Μια όμορφη παιδαγωγική έμπνευση για να μας πει ότι εδώ υπάρχει μεγάλος θησαυρός. Ψάξτε να τον βρείτε. Έτσι λοιπόν, επιτρέψτε μου να πω ότι αυτή η ποικιλία της προσωπικότητάς του μας έδωσε πολύ μεγάλη εσωτερική δύναμη για να μπούμε όχι τόσο στις προτάσεις για το τι θα γίνει, όσο στον προβληματισμό. Πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε τα ζητήματα για να έχουν μια αποτελεσματικότητα αυτή την παραδοσιακή αίσθηση στην λατρεία. Και δόξα τω Θεώ πολλές φορές τον έχουμε στο νου μας καθώς κάθεται στο ψαλτήρι και μας παρακολουθεί πώς λειτουργούμε και στο τέλος «Πάτερ μου, τι έπαθες εκείνη την ώρα» ή «Πώς σήκωσες το χέρι σου» ή «Τι ωραία που ήταν σήμερα» μέσα από την ψαλμοδία. Γεγονότα τόσο φυσικά για τη σχέση μας με το Θεό, τα οποία μεταφέρονται από τον ακαδημαϊκό, θα λέγαμε έτσι, θεωρητικό και μερικές φορές ιδεολογικό λόγο, σε αυτό το βίωμα που μας δίνει μία κατά το δυνατόν οντολογική σχέση με το μυστήριο της λατρείας. Με αυτή τη μικρή εισαγωγή ανέλαβα την ευθύνη να σας παρουσιάσω το τιμόμενο, θα λέγαμε σήμερα, πρόσωπο, τον τιμόμενο θεσμό, όπως ίσως διαβάσατε στην ανακοίνωση, αυτή η απονομή τιμής σε αυτή την τελετή μνήμης του μακαριστού δασκάλου μας, τον εφετινό χρόνο αποφασίστηκε να αποδοθεί, ας μας επιτραπεί η λέξη έπαινος, στις λειτουργικές εκδόσεις της Ιεράς Μονής Σίμωνος Πέτρας του Αγίου Όρους, που πιστεύω είναι γνωστές τόσο στους ιερείς που ασχολούνται λατρευτικά, όσο και στους ακαδημαϊκούς, γιατί μέσα σε αυτές τις εκδόσεις υπάρχει ένα απόσταγμα αυτής της σοφίας και της εμπειρίας του καθηγητή μας σε σχέση με τη λατρεία. Είχε την ικανότητα, και αυτό είναι ένας δάσκαλος, να εμπνέει αυτούς που είχαν όρεξη για την έρευνα να κατευθυνθούν στην έρευνα. Αυτούς που ήταν λίγο πιο σχολαστικοί να τους βάλει σε μία αποκατάσταση ή σε μία λεπτομερή καταγραφή των γεγονότων της έρευνας της δικής του και της εμπειρίας της Εκκλησίας. Έτσι, ο μακαριστός καθηγητής, έχοντας και μία ιδιαίτερη σχέση με την Ιερά Μονή Σίμωνος Πέτρας, γιατί, όπως ίσως γνωρίζετε, τα φοιτητικά του χρόνια, τα νεανικά του χρόνια, τα διήνυσε στο μετόχι της Σιμωνόπετρας στην Ανάληψη, στο Βύρωνα στην Αττική. Και εκεί, με δύο απλούς, αλλά πολύ βιωματικούς λειτουργούς του υψίστου, εκεί θα λέγαμε ότι μοιήθηκε σε αυτή την μαγεία της λατρείας, η οποία κυριολεκτικά τον πλημμύρισε και του έδωσε αυτή την μεγαλειώδη παρουσίαση όλων των έργων τα οποία μας έχει αφήσει ως παρακαταθήκη. Έχοντας λοιπόν μία ιδιαίτερη σχέση με το μοναστήρι, ανεκάλυψε εκεί κάποιον έτσι
σχολαστικό με την καλή έννοια της λέξης ιερομόναχο και με την ευλογία του γέροντα, του γέροντος Εμιλιανού, ο πατήρ Ιερώνυμος, ιερομόναχος της Μονής, ανέλαβε από μετά τις σπουδές του στην θεολογία εδώ στη σχολή μας. Είναι μαζί μας ο πατήρ Ιερώνυμος ως εκπρόσωπος της Μονής, με την ευλογία του γέροντος Ελισαίου, και θα λέγαμε μέσα σε μία μακρά χρονική περίοδο αποτύπωσαν σε συνεργασία με τον καθηγητή, η οποία είχε αρχίσει από τα φοιτητικά χρόνια του πατρός Ιερονύμου, κατόρθωσαν να αποτυπώσουν μέσα σε 15 έτσι κείμενα λειτουργικά, τα οποία αφορούν το ιερατικό για τις 3 θείες λειτουργίες του Ιερού Χρυσοστόμου, του Μεγάλου Βασιλείου και την προηγιασμένη, το ιεροδιακονικό, ένα άλλο λειτουργικό βιβλίο, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο στους διακόνους και ιδιαίτερα στην αρχή της διακονίας τους σε σχέση με την διάταξη της διακονικής συμμετοχής στην λατρεία, και μία κατάτμιση του ευχολογίου στις διάφορες περιστάσεις, για να μπορεί έτσι λίγο πιο άνετα κάποιος κληρικός, όταν έχει να κάνει ένα μυστήριο, να μην ψάχνει τις σελίδες του ευχολογίου, αλλά να μπορεί σε ανεξάρτητο βιβλίο να τελεί με πιο μεγάλη άνεση το μυστήριο και με όλες τις λεπτομέρειες της διατάξεως των μυστηρίων. Γιατί, όπως ενδεχομένως έχετε παρατηρήσει στα μυστήρια, πολλές φορές αλλάζουν τα πράγματα οι ιερείς, δημιουργούν άλλες πρακτικές και αυτό δυσκολεύει αυτή την μυσταγωγία της λατρείας. Έτσι λοιπόν έχει κατατμηθεί το ευχολόγιο σε μικρότερα βιβλία και είναι πιο πρακτικό. Επίσης, ο καθηγητής είχε μια μεγάλη εργασία, η οποία αφορά ένα τυπικό του μεθοδίου του Ηλιοπολίτου, και αυτό το κληρονόμησε στον πατέρα Ιερώνυμο για να το επιμεληθεί, για να εκτυπωθεί, και αυτό εκτυπώθηκε. Οι εκδόσεις αυτές, μέσα σε επάλληλες εκδόσεις, έχουν η κάθε μία περίπου 2.000 αντίτυπα. Αυτά έχουν διανεμηθεί, θα λέγαμε, σε όλη την Ορθόδοξη Εκκλησία, όχι μόνο την ελλαδική, και αποτελούν ένα έτσι σημαντικό καθοδηγητικό εργαλείο στα χέρια των ποιμένων όταν θέλουν να τελέσουν τη Θεία Λειτουργία. Σε αυτό ο καθηγητής ξεπέρασε ένα σκόπελο μέσα από την διάκριση που είχε και την αίσθηση. Ήταν δύσκολο να παρέμβει στα ιερατικά που χρησιμοποιούνταν στις Μητροπόλεις. Αλλά ήταν πιο εύκολο σε ένα μοναστήρι να δώσει αυτή τη δυνατότητα να αποτυπωθεί μία τάξη στη λατρεία, η οποία θα μπορούσε να δοθεί και στις ενορίες και ανάλογα με την διάκριση, ανάλογα με την ωριμότητα του κάθε κληρικού, να μπορεί να χρησιμοποιήσει την διάταξη της Θείας Λειτουργίας σε μια ίσως και αποκατάσταση των λεπτομεριών αυτών τις οποίες εμνίστη ο καθηγητής προηγουμένως. Έτσι λοιπόν, για αυτό το λειτουργικό έργο, έτσι το εργαστήριο λειτουργικών μελετών του τμήματός μας φέτος αποφάσισε να αποδώσει αυτή την τιμή, λαμβάνοντας και την τιμή από το μοναστήρι, από το Άγιον Όρος και την ευλογία, να τιμήσει αυτή την προσπάθεια την εκδοτική, και ο πατήρ Ιερώνυμος είναι εδώ ως εκπρόσωπος της Μονής και τον καλούμε στο βήμα να έρθει να μας πει την σκέψη του και τη σχέση του με τον καθηγητή που είχε επί αρκετό καιρό, και στη συνέχεια να γίνει η επίδοση αυτής της τιμής. Σας ευχαριστώ.
Θεοφιλέστατε Άγιε Αμορίου, Κύριε Νικηφόρε. Ευλογημότατη Κύριε Κοσμήτωρ, Κύριε Πρόεδρε, Κύριε Καθηγητές της Θεολογικής Σχολής, αγαπητοί και σεβαστοί πατέρες και αδελφοί. Καταρχάς, θα ήθελα εκ μέρους του Αγίου Καθηγουμένου της Ιεράς μας Μονής, Αρχιμανδρίτου Κυρίου Ελισέου, να μεταφέρω τις ευχαριστίες του προς τον Διευθυντή του Εργαστηρίου Λειτουργικών Μελετών, καθηγητή εδεσιμολογιότατο πατέρα Χρυσόστομο Μουνάση, τον ελογιμότατο καθηγητή κύριο Σιμεών Πασχαλίδη, αλλά και προς όλους τους ελογιμοτάτους καθηγητές, μέλη του Εργαστηρίου και διοργανωτές της σημερινής εκδηλώσεως της μνήμην Ιωάννου Φουντούλη, κατά την οποία προσεκλήθη να τιμηθεί η μονή μας για την έκδοση της σειράς λειτουργικών βιβλίων, καρπό πολυετούς συνεργασίας με τον μακαριστό καθηγητή. Η σημερινή εκδήλωση μας δίδει επίσης την ευκαιρία να συγχαρούμε και να επενέσουμε ταπεινώς τους ελογιμοτάτους καθηγητές του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού, που καθιέρωσαν αυτόν τον θεσμό, θα λέγαμε, ώστε όχι μόνο να διατηρείται μέχρι σήμερα ζωντανή η μνήμη του προσφυλούς μας καθηγητού, αλλά και υποστηρίζοντας την από ετών καθιερωθήσα αυτή ετήσια εκδήλωση να μην σβήνει ή καλύτερα να μην λησμονείται το έργο του καθηγητή, ο οποίος κατέλειπε ως πολυτάλαντος και μας το κατέλειπε και θα αποτελεί φάρο και οδοδείκτη και στις επόμενες γενναίες των θεολόγων και κληρικών για την πορεία των λειτουργικών θεμάτων της Εκκλησίας μας. Σχετικά με την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση, πέρα από την έκφραση των ευχαριστειών μας, ας μας επιτραπεί να θυμηθούμε ως μοναχοί τα λόγια του Αγίου Ιωάννου του Σιναήρ, του οποίου το εμβληματικό έργο «Η Κλίμαξ» αναγινώσκεται κατά την περίοδο αυτή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής στις μονές του Αγίου Όρους. Όταν οι επενέτε επενήν ημάς άρξονται, του πλήθους των ανομιών ημών κατανούν συντόμως μνημονεύσομεν και ευρύσομεν εαυτούς αναξίους των λεγόμενων ή πρατωμένων. Γι' αυτόν τον λόγο θεωρούμε ότι ενεργήσαμε ως απλοί διακονητές, υπακούοντας στην επιθυμία του μακαριστού μας γέροντος Εμιλιανού και επομένως η τιμή οφείλει να αποδίδεται σε εκείνον, στον ειν Άγιο Καθηγούμενο Γέροντα Ελισαίο, αλλά και σε όλη την αδελφότητα. Τα επιστημονικά τα ακούσαμε από τον κύριο καθηγητή προηγουμένως. Εμείς θα μιλήσουμε σε πιο απλή γλώσσα και όπως τα βιώσαμε κατά τη διάρκεια της συνεργασίας μας όλα αυτά τα έτη από το 1988 έως το 2005 που ήταν η μακαρία κοίμησή του. Η σχέση του αείμνηστου καθηγητού μας με τη Σιμωνόπετρα, την ανέφερε προηγουμένως και ο πατήρ Αθανάσιος, έχει τις ρίζες της στα μέσα της δεκαετίας του 1950. Τότε, ως νέος θεολόγος, διέμενε στο Σιμωνοπετρίτικο μετόχιο της Αναλήψεως στην Αθήνα, όπου συνδέθηκε με τον μακαριστό γέροντα Ιερώνυμο, προσφάτως αγιοκαταταχθέντα υπό του Σεπτού Οικουμενικού Πατριαρχείου, και με τον ιερομόναχο Φώτιο, οι οποίοι υπηρετούσαν τον καιρό εκείνο στο μετόχι. Κοντά στους φιλακόρθους και ακριβείς στην τάξη του τυπικού αγιορείτες, γνώρισε και βίωσε σε βάθος την αγιορείτικη λειτουργική πράξη. Στη συνέχεια, λόγω της στενής γνωριμίας του με τους παλαιούς Σιμωνοπετρίτες πατέρες, συνέβαλε καθοριστικά στην επάνθρωση της μονής μας το 1973 από τον γέροντα Εμιλιανό και τη μετεωρίτικη συνοδεία του, με την οποία επίσης συνδεόταν.
σχετικά με την προσωπικότητα και το έργο του Πριτάνιου των λειτουργιολόγων, όπως έχει χαρακτηριστεί ο αείμνηστος καθηγητής, έχουν βεβαίως γραφτεί και λεχθεί πάρα πολλά και αξιόλογα. Ωστόσο, ας μας επιτραπεί σήμερα να αποδώσουμε και εμείς προσωπικά, όπως και εκ μέρους πολλών πατέρων της ημνόπητρας, μικρό φόρο τιμής στον επιστήμονα και πρωτίστως εξαίσιο άνθρωπο, που είχαμε αρχικώς την ευτυχία να έχουμε διδάσκαλο εδώ στη Θεολογική Σχολή, αλλά και στη συνέχεια να συνδεθούμε στενότερα λόγω της μακρόχρονης συνεργασίας για την έκδοση των λειτουργικών βιβλίων που άρχισε το έτος 1989. Ο καθηγητής Φουντούλης, αγαπητός μας διδάσκαλος, λυκισμένος με πολλά χαρίσματα και συγγραφικό ταλέντο, εστιασμένο στη λειτουργική επιστήμη, υπήρξε αναμφίβολα πολυσχηδής προσωπικότητα. Η εξαηδηνίου της Μικράς Ασίας καταγωγή των ευσεβών γονέων του συνετέλεσε τα μέγιστα στην αγάπη του για την λατευτική ζωή και εφταξία της Εκκλησίας. Ο λόγος του είχε εκφραστική δύναμη. Ήταν άνετος, χυμαρώδης και προπάντων γλαφυρός. Μπορούσε να εξηγεί τις πιο ιερές στιγμές των θείων λειτουργιών και ακολουθιών με τρόπο αντικειμενικό, προτείνοντας με πολύ διακριτικό και ήπιο πνεύμα όπου και όταν χρειαζόταν την αλλαγή τυχόν εσφαλμένων λειτουργικών πράξεων και αναφορών. Στις πολυάριθμες σελίδες του συγγραφικού του έργου καταθέτει με γνώση, σοφία και διάκριση τις απόψεις και τον προβληματισμό του για διάφορα θέματα εκκλησιαστικής ευαρμοστίας και λατρευτικής τάξεως. Παράλληλα δε φανερώνονται και άλλες άγνωστες πτυχές της πολυδιάστατης προσωπικότητάς του. Έχουμε ενώπιόν μας τον επιστήμονα να ανασύρει και να αναδεικνύει σημαντικά στοιχεία ιστορικού λειτουργικού περιεχομένου και από την άλλη τον πιστό χριστιανό να μιλάει από τα βάθη της ψυχής του με βαθιά ταπείνωση ενώπιον του Θεού, αποκαλύπτοντας την ευλαβική και λεπτή σχέση μαζί του. Όταν στην αρχή της συνεργασίας μας ο μακαριστός γέροντας Εμιλιανός του πρότεινε να εποπτεύει, να προλογίζει και να σχολιάζει την έκδοση σειράς λειτουργικών βιβλίων με πρώτο το ιεροδιακονικών, το αποδέχθηκε λέγοντας χαρακτηριστικά. Αν και ένα τέτοιο εγχείρημα είναι από πολλές πλευρές δύσκολο, όμως με τα πολλής χαράς θα το προσπαθήσω, διότι θεωρώ ότι μία αυτού του είδους έκδοση από αγιορείτικη μονή έχει πολλά να προσφέρει και να συμβάλλει στη διαμόρφωση υγιούς λειτουργικής συνειδήσεως. Σημείωσε όμως ότι πολλοί διάκονοι, ιερείς και επίσκοποι, οι οποίοι είναι συνηθισμένοι να ακολουθούν τις τυπικές διατάξεις και το κείμενο των μέχρι τώρα κυκλοφορούντων λειτουργικών βιβλίων, θα δυσκολευτούν στην αλλαγή των λειτουργικών τους συνηθιών. Ωστόσο, για τους νέους κληρικούς θα αποτελούν καλή βάση και θα τους βοηθήσει να ακολουθήσουν εφ' εξής πιο γνήσιες, θα λέγαμε, λειτουργικές πράξεις, βασισμένες στις παραδόσεις του καθηγητού, όπως κυρίως αποτυπώθηκαν στην εκδοτική του σειρά κείμενα λειτουργικής. Η σειρά αυτή υπήρξε μεταξύ των άλλων πηγών η κύρια βάση των λειτουργικών εκδόσεων της Μονής μας. Πολλά θα ήταν δυνατόν να αναφερθούν λεπτομερώς για τις ιδιαίτερες επισημάνσεις του αείμνηστου καθηγητού σχετικά με την έκδοση κάθε λειτουργικού βιβλίου και τις κατευθύνσεις που μας έδινε για την σύνταξη των τυπικών διατάξεων που έχουν σχέση με τη λειτουργική ζωή και την εκκλησιαστική εφταξία. Υποδείκνυε τις εκδοτικές προδιαγραφές, τη γραμματοσυρά, το σχήμα, τη μορφή της σελίδας και την καλέσθητη εμφάνιση, όπως επίσης
και προπάντων τον τρόπο διατύπωσης των διευκρινιστικών κειμένων, προκειμένου να είναι κατανοητά και πρακτικά εφαρμόσιμα. Η εποπτεία του κατά την εκδοτική προετοιμασία ήταν διαρκής και μόνον όταν θεωρούσε απολύτως ικανοποιητικό το αποτέλεσμα, τότε μόνον προέβαινε στη σύνταξη του εισαγωγικού σημειώματος. Εκείνο που προείχε στη σκέψη και στην κατά κάποιο τρόπο φιλοσοφία του ήταν η μία απόλυτη δέσμευση από τις κατά καιρούς και περιόδους αποτυπούμενες τυπικές διατάξεις, οι οποίες κατά την επιστημονική θεωρία του εξυπηρετούσαν διάφορες ανάγκες της εκάστοτε εποχής ή και καθιερώνονταν για πρακτικούς λόγους. Ιδιαίτερα έλεγε ότι οι κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας εμφανιζόμενες στις λειτουργικές εκδόσεις διατάξεις δεν ακολουθούσαν πάντοτε τις αρχαιοπαράδοτες λιτές αλλά περιεκτικές οδηγίες και για το λόγο αυτόν προσπάθησε μέσα από τα κείμενα λειτουργικής να αποκαταστήσει όσο ήταν δυνατόν πολλά εσφαλμένα, πράγμα που τηρήσαμε κατά δύναμη στις λειτουργικές εκδόσεις μας. Ένα άλλο στοιχείο που τόνιζε ήταν η προσοχή που έπρεπε να επιδείξουμε στην επιλογή των διαφόρων ευχών και τροπαρίων, ούτως ώστε να είναι όσο το δυνατόν σύντομες, περιεκτικές και όχι μακροσκελείς, ώστε τα νοήματά τους να είναι κατανοητά και στον απλό λαό. Συνέθεσε μάλιστα και ο ίδιος την ευχήν εις Βασιλόπιτα, που συμπεριλήφθηκε στο αγιασματάριο, αλλά δεν θέλησε να αναφερθεί το όνομά του. Ωστόσο, μετά την κοιμησή του, το προσθέσαμε σε επόμενη έκδοση. Παράλληλα επέμενε οι τυπικές διατάξεις που αφορούσαν στους ιεροψάρτες να είναι διακριτικές και προσεκτικές, ώστε να τους εντυπώνεται η αίσθηση της ευθύνης κατά την άσκηση των καθηκόντων τους. Επίσης τόνιζε ότι η αργή μελωδία αποσπά την προσοχή των εκκλησιαζομένων και τούτο διότι τα αργά μέλη δεν είναι εύκολο να γίνουν κατανοητά από τους πιστούς, κάτι που επισημαίνει και ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης στις κατηχήσεις του. Την αργή ψαλμοδία δικαιολογούσε μόνο στις μοναστηριακές αγρυπνίες, καθότι οι μοναχοί έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθούν προσεκτικότερα και χωρίς περισπασμούς τα ψαλόμενα. Όσον αφορά στους ιερείς και διακόνους, κατά τη διάρκεια των ακολουθιών συνιστούσε οι τυπικές διατάξεις να είναι σαφείς, ώστε να μην προκαλείται σύγχυση ή να επιδέχονται αμφιβολιών. Επιπλέον θεωρούσε ότι η λειτουργική τάξη που τηρείται στο Άγιον Όρος είναι η καλύτερη, καθότι ακολουθεί αδιάκοπη παράδοση αιώνων. Επέμενε δε ότι και οι ιερείς στον κόσμο πρέπει να αντιστελούν σύμφωνα με την αρχαία τάξη και παράδοση, δηλαδή λιτά, ευλαβικά και κατανυκτικά. Έφερε δε ως παράδειγμα την καλή τάξη που τηρείται μέχρι και σήμερα αναλύωτη στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Για τον διάκοσμο των ναών, τόσο στο Άγιο Βήμα, όσο και εκτός αυτού, ήταν ιδιαίτερα, θα λέγαμε, κριτικός. Ήθελε να σημειώνεται στις οδηγίες, όπου είναι εφικτό, να προσέχουν οι ιερείς στην επιλογή όσων ιερών αντικειμένων χρησιμοποιούν στους ναούς τους, όπως δηλαδή την ενδυτή και τα καλύματα της Αγίας Τραπέζης, τα μανουάλια, τα κανδύλια, τα στασίδια και καθίσματα και τα διάφορα σκεύη. Επίσης, συνιστούσε τα άμφια των κληρικών να είναι παραδοσιακά, λιτά, καλέσθητα, πρακτικά και εύχριστα. Θεωρούσε ότι τα προαναφερόμενα, εφόσον δεν αποσπούν την προσοχή των πιστών, συντελούν στην εντός του ναού προσευχή, την αυτοσυγκέντρωση και την κατάνοιξη.
Παραλείπω να αφαιρθώ σε λεπτομέρειες και εμπειρίες από τη συνεργασία μας στην έκδοση των λειτουργικών βιβλίων, καθότι θα έπαιρνε πολύ χρόνο και δεν είναι της παρούσης στιγμής. Η πολυετή συνεργασία μαζί του μας άνοιξε πολλούς ορίζοντες για την κατανόηση των λειτουργικών δρόμενων. Υπήρξε για εμάς μοναδική εμπειρία να γνωρίσουμε σε βάθος το πώς αντιμετώπιζε ο μακαριστός καθηγητής τα εκάστοτε αναφιόμενα προβλήματα στον λατρευτικό χώρο, καθώς και τις λύσεις που έδινε με διακριτικό αλλά και σοφό τρόπο, ώστε να γίνονται κατανοητά και πρακτικά εφαρμοστέα. Τέλος, για άλλη μια φορά, θέλαμε να εκφράσουμε τις θερμές μας ευχαριστίες στους συντελεστές της σημερινής εκδηλώσεως και ευχόμεθα να είναι αιωνία η μνήμη του πεφυλημένου μας καθηγητού, ο οποίος διακόνησε διαβίου και με πλήρη αφιέρωση την Εκκλησία κατά το ψαλμικό. Κύριε, ηγάπησα ευπρέπεια νίκου σου και τόπον σκηνώματος δόξης σου. Ο δε Πανάγαθος Κύριος, τον οποίον ο ίδιος τόσο ηγάπησε, να αναπαύει την αγαθήν αυτού ψυχήν εν χώρα ζώδων. Αμήν. Σας ευχαριστούμε όλους που ήσασταν εδώ, κύριε Κοσμήτωρε Θεοφιλέστητε, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ευχαριστώ θερμά τα μέλη και τους συνεργάτες του Εργαστηρίου Λειτουργικών Μελετών του Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας και Χριστιανικού Πολιτισμού για δύο πράγματα. Πρώτον, για την εισήγηση να καλέσουμε τον κύριο Φίλια, που όλοι στηρίξαμε με πολύ χαρά. Ευχαριστούμε τον κύριο Φίλια που ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας. Και ευχαριστώ τα μέλη για την επιμονή τους να γίνει διαζώσεις η παρούσα εκδήλωση. Βέβαια, έχουμε και πολλούς συνδεδεμένους. Είχαμε μέχρι και 90 από ό,τι κατάλαβα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας του χρόνου. Κύριε καθηγητά, την επόμενη χρονιά νομίζω έχουμε την εισήγηση να είναι ένας άλλος εκλεκτός ομιλητής. Θα ανακοινώσουμε σχετικώς εν ευθέτω χρόνο. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ.